Καλημέρα! Ξεκινάει, κυρίες και κύριοι, η πιο αντικειμενική εκπομπή των Ερτζιανών. Η εκπομπή που διαφέρει από όλες τις υπόλοιπες εδώ στον Λίμπερο 107,4. Σε μια πολύ ενδιαφέρουσα ημέρα, μετά από τον καταπληκτικό ορισμό του κυρίου Σιδηρόπουλου στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Άρη, ένας διαιτητής που ορίστηκε, ενώ εσείς όλοι που ακούτε την Τρόικα καθημερινά εδώ στο Λίμπερο, γνωρίζατε από την Δευτέρα ότι αυτός θα είναι ο διαιτητής που θα σφυρίξει στο ντέρμπι της Κυριακής, γιατί έτσι πρέπει. Χθες είχαμε Ολυμπιακό Τότεναμ 2-2, αλλά όλοι ασχολούνται με την παρουσία του Καρυπίδη στο στάδιο Καραϊσκάκη. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, όχι ότι σφυρίζει ο Σιδηρόπουλος εκεί. Και επίσης με τις τοποθετήσεις του Μαρινάκη, που ήταν ψηλό ό,τι να είναι. Ήθελε να πει κάποια στιγμή και ο ίδιος για τις πρέπει. Βρήκε τη στιγμή μετά το 2-2 προχθές, και το είπε. Νομίζω ότι είναι τελείως άκερη η κουβέντα αυτή που άνοιξε ο Μαρινάκης από χθες το βράδυ, αλλά προφανώς για τους δικούς του λόγους ήθελε να την ανοίξει. Σε αντίθεση με τους φίλους μου, τους συμπολίτες που προσπαθούν οποιαδήποτε τοποθέτηση, δήλωση ή ακόμα και παρουσία του Καρυπίδη στο λιμάνι να την εκμεταλλευτούν για όφελος των προσωπικών τους και οπαδικών τους συμφερόντων, εγώ θεωρώ τελείως αδιάφορες τις τοποθετήσεις του κυρίου Μαρινάκη και τελείως εκτός τόπου και χρόνου, και γι' αυτό δεν θα κάνω το ίδιο πράγμα, δεν θα προσπαθήσω να εκμεταλλευτώ τα περί πρεσπών που είπε χθες ο Μαρινάκης, γιατί δεν με ενδιαφέρουν και τα θεωρώ και τελείως άστοχα και άκερα τη στιγμή που μιλάμε. Και ίσα ίσα θεωρώ ότι για μία ακόμη φορά επικοινωνιακά δεν νιώθηκε τόσο, γιατί πάρα πολύ απλά, αντί να μιλάνε όλοι για τον ορισμό σκάνδαλο, τον ορισμό πρόκληση, τον ορισμό που η εκπομπή, επαναλαμβάνω, είχε προβλέψει από τη Δευτέρα, την παρουσία δηλαδή του Σιδηρόπουλου, τον μοναδικό διαιτητή που άρεσε να μην μπει στο παιχνίδι, ενώ έπρεπε να μπει ξένος και μάλιστα είχε ζητήσει και μια επιστολή του Άρης να μπει ξένος, και ενώ και όλοι οι φίλοι μου ακούω τους ρεπόρτερ του ΠΑΟΚ να λένε ότι έπρεπε να μπει ξένος, παρόλα αυτά η ΠΑΕ ΠΑΟΚ δεν έχει πάρει καμία απολύτως θέση για το συγκεκριμένο σκάνδαλο ολκής. Να συμφωνείς για ξένους και να μπαίνει πάλι ο Σιδηρόπουλος, ρε φίλε. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει κάνει περισσότερα ταξίδια με το Σαραϊδάρι παρά με τη γυναίκα του. Προφανώς όμως, επειδή τα λέμε αυτά, είμαστε αντιπαοξίδες και είναι αντιπαοξίδικη η εκπομπή. Θα πρέπει να αδέρφια, λέμε εδώ είμαι, καλημέρα, ότι δεν συμβαίνει τίποτα, ότι δεν έγινε τίποτα. Προφανώς και οι φίλοι του ΠΑΟΚ είναι ικανοποιημένοι από το γεγονός ότι ορίστηκε ο κύριος Σιδηρόπουλος, ο καλύτερος, ο κορυφαίος Έλληνας διαιτητής. Αυτός που φυσικά αναδείχθηκε με Μάλαμα Τεβεκέλη πρόεδρος στην ΚΕΔ. Είναι τυχαία αυτά γεγονότα, ότι ο ένας ήταν ο πρόεδρος στην ΚΕΔ, τον ανέδειξε, ο άλλος ήταν ο. Δεν τον λέμε συμπαίκτης, πώς λέγεται, ρε φίλε, αυτός που είναι μαζί, ο βοηθός με τον διαιτητή, πώς λέγονται. Συμπαίκτες λέγονται. Αυτοί που κάνουν, που πάνε, ναι, μαζί πακέτος, ναι, με τριάδα. Ναι, τετράδα που πηγαίνανε. Ναι, γιατί ο τέταρτος, φίλε, από ό,τι είδα, τώρα το 12 ήταν ποιος? Ο Κουκουλάκης, φίλε. Αυτός που είναι στην Κεντρική Επιτροπή Διαιτησίας, ο Επέδριος Βαρ. Αυτός ήταν ο τέταρτος, ο άλλος παρέας. Αυτά προφανώς στην όμορφη Θεσσαλονίκη δεν επηρεάζουν. Αν, παραδείγματος χάρη, Μάριε, πρόσεξε να σου πω κάτι, φίλε μου. Εμείς είμαστε αντιπαοξίδες, γι' αυτό τα λέμε αυτά. Αν δηλαδή δούλευε στον Ολυμπιακό, ο αντίστοιχος Σαραϊδάρης. Εκπομπή δεν κάνουμε πολύ έτσι. Πώς δεν κάνουμε, μόνο με έτσι. Άλλο κάνουμε εκπομπή. Περίμενα να τελειώσω λίγο. Ναι. Με αυτά κάνουμε εκπομπή. Κατάλαβες. Με αυτά κάνουμε. Όχι, με άλλο. Με αυτά, με άλλο όμως. Ποιο? Εμένα μου ζήτησε ΠΑΟΞΙΣ, δεν κάνω πλάκα, σοβαρά. Δεν κάνω πλάκα. Εψέ το βράδυ. Δεν κοροϊδεύω. Να θέλω τελειώσω με αυτό που θες και να πεις αυτό που σου ζήτησε ο ΠΑΟΞΙΣ. Πες το. Θέτω λοιπόν το ερώτημα στο κοινό μας και λέω, αν ο αντίστοιχος Σαραϊδάρης δούλευε στον Ολυμπιακό, ποιος να πούμε, ο γενναίος. Ναι. Θυμάσαι το γενναίο. Ο υπόπτης γενναίος. Ναι. Μπράβο. Και σφύριζε 128 μάτς ο γενναίος με το Σιδηρόπουλο. Ναι. Και πηγαίνα μαζί. Βγάλε το Σιδηρόπουλο που τον αγαπάνε με τον Αρετόπουλο. Ναι. Δηλαδή Αρετόπουλος γενναίος. Σταματούσε ο γενναίος τη διαιτησία και προσλαμβάνονταν στον Ολυμπιακό. Έτσι. Ναι. Και ορίζονταν λοιπόν στο πρώτο Ολυμπιακό ΠΑΟΚ ή στο δεύτερο ή στο τρίτο ο Αρετόπουλος, ο οποίος είχε κάνει 132 ταξίδια με το γενναίο. Πες μου, τι θα λέγανε, τι θα γράφανε και αν θα γουλιάζανε ή όχι. Και αν θα λέγανε λίγο τότε. Είναι η πρώτη φορά, το αντιλαμβάνομαι από χθες, που είναι μουδιασμένοι οι ΠΑΟΞΙΔΕΣ. Γιατί είναι τόσο ξεκάθαρο αυτό που γίνεται.
Είναι τόσο ξεκάθαρο. Καλά, μου διασμένους δεν τους λες κιόλας. Okay. Δεν έχουν να πούν τίποτα. Ναι. Το επιχείρημα βγήκαν κανένα δυο ψελίσανε, λέει έχει βάρ φέτος, γι' αυτό δεν μπήκε ξενοδητής. Στο Παναθηναϊκό Ολυμπιακό δεν μπήκε. Mm. Γιατί η σημασία του παιχνιδιού βαθμολογικά, ο Άρης έχει 4 βαθμούς. Ο Παναθηναϊκός έχει έναν. Γιατί με βάση τα εισιτήρια αυτά και τα λοιπά. Τρίτος και ο Άρης, πέμπτος ο Παναθηναϊκός. Ναι. Ναι, αλλά πάει με βάση και την κατάταξη την περσινή, γιατί ο Άρης πέρυσι ήταν στη Β' Εθνική που δεν του βάλανε με τους άλλους ξενοδιετή. Ναι, αλλά ο Παναθηναϊκός βγήκε 11ος πέρυσι και ο Άρης 5ος στην Ευρώπη. Mm-hmm. Ναι, αλλά. Σιδηρόπουλος. Ωραία. Λοιπόν, καλημέρα, κανονικό Νίκη μου. Εδώ είμαστε, εδώ είκα από ό,τι καταλάβατε. Καλημερίζω και Σωτήρα Σκαλάκη στον αέρα. Μπράβο στο Ζέρβα. Που έχει αδειάσει όλους τους δρόμους από τα διπλοπαρκαρισμένα και από τα παρκαρισμένα αυτοκίνητα σε οδούς όπως η Δωδεκανήσου. Μπράβο. Και είδα και. Καλά, θέλει πολύ δουλειά ακόμα. Τη Δωδεκανήσου βλέπω εγώ. Ναι. Η οποία δεν ξέρω. Χαιρετίσματα στην Όλγα που είδα το πρωί. Γεια σου, Όλγα. Ναι. Εκπληκτική η Δωδεκανήσου. Μπράβο. Ναι, μπράβο του. Και βλέπω επιτέλους δύο πράγματα καλά στην καθαριότητα. Ναι, φυσικά, αφού έχει αναλάβει ο Ζεϊμπέκης. Ναι, έχει τόνους δουλειά ακόμη. Ζεϊμπέκης. Θέλω να πάρω στον Νίκο τον Ζεϊμπέκη. Στον ίδιο να του πω κάτι για την περιοχή μας. Ζεϊμπέκης. Η οποία του καρά στήριξε. Τη βρωμίζει εσύ. Και είναι κλασική αστική αριανοϊρακλήδικη περιοχή. Να έρθει και να καθαριστεί αμέσως. Λοιπόν. Ναι. Λοιπόν. Διαγωνισμούς σήμερα τέλος με ΠΑΟΚ. Φτάνει, βγάλαμε τελάλη από την προηγούμενη Παρασκευή. Δεν έχουμε σήμερα. Δεν έχουμε άλλο. Βγάλαμε τελάλη 6 μέρες τώρα. Ναι. Δεν ρώτησα τη Μαριλής. Δεν υπάρχει άλλο εισιτήριο για τον ΠΑΟΚ, για τον ΠΑΟΚ Άρης. Ναι, ναι. Έχουμε ένα πολύ σημαντικό διαγωνισμό που έχουμε τέτοιους φίλους που ενδιαφέρονται. Όπως αποσχεθήκαμε, δίνουμε 2 μονές προσκλήσεις για την λαϊβάρα των Αμερικανών Orange Goblin αύριο. Παρασκευή στο Club 8Ball στα Λαδάδικα. FM και όνομα τεπώνυμο, δίπλα γράφεις Orange Live, αποστολή στο 54-5-26. Δυνατό live, έχουν ξανάρθει, θα γίνει κόλαση με ακριβό εισιτήριο. Εμείς βοηθάμε όσο μπορούμε και πράγματα που είναι στο ύφος μας. Αύριο λογικά θα δίνουμε για τον Ισφίνο στη Μόνη Ζαριστών και ίσως και κάτι ακόμη. Λοιπόν, καλημέρα, κανονικό Νίκη μου. Νομίζω όλο αυτό το σκέπασε, που έχει χίλια δίκια ο Χρύσανθος. Χίλια, ποιος να το αμφισβητήσει, το σκέπασε κάτι άλλο. Σου μεταφέρω ακριβώς και εσύ απαντάς και σχολιάζεις. Μου ζήτησε εψέ το βράδυ, αργά. Χθες το μυαλό μου κάει και 4,5 ώρες στον αέρα κανονικά στη Μαρμίτα. Βλέπαμε όλα τα μάτς, πόνες στο κεφάλι μου. Σχολιάστε, έχει πάρα πολύ ψωμί εκεί πέρα, δηλαδή για τον ΠΑΟΚ. Φεύγουν από τον ΠΑΟΚ παίκτες και όχι απλά παίζουν Champions League. Διακρίνονται κιόλας. Μαρίν Λέοβατς και σκοράρει το πρώτο γκολ. Όχι το τέταρτο, και δίνει και assist. Και κάτι άλλο, έχει βάψει τα μαλλιά του αυτός κίτρινα. Έφυγε από τον ΠΑΟΚ και έχει κάνει τα μαλλιά. Ρε φίλε, που κίτρινα. Σε 7 θέματα είπες πάλι. Τώρα θα σου το πω. Θα σου το πω τώρα, κάτσε έχει. Είδα μας το καρυπίδι, το καρεσκάκι. Θα γεμίσουμε. Λοιπόν, αυτό μου ζητάει ΠΑΟΚτσής, πες τον δικό σου ρε. Ναι. Και παλικάρι λίγο στη φορτωγόντωσα, λέω, όχι τώρα θα μπλέξουμε ναι, εδώ πέρα. Πες τον δικό σου ρε. Πες τον δικό σου ρε, να μου κάνει καβάντζα καμιά πρόσκληση για το μάτς με την Μπάγερν. Λέω συγγνώμη, δεν σε πιάνω φίλε. Δεν γίνεται φίλε να σου κάνουμε καβάτσα γιατί δεν είσαι πρόεδρος ΠΑΕ. Πες τον Ιβάν να σου δώσει. Α, εσύ κατά. Εγώ ήμουν με το μυαλό, σου μιλώ σοβαρά, καμένο μυαλό. Λέω φίλε, συγγνώμη. Απαγορεύεται. Κάτσε να, για ναι, να λέω, καταλάβω. Δικό μου. Είναι ποινικό αδίκημα να πηγαίνει ο Καρυπίδης να βλέπει παιχνίδια Τσάμπιονς Λιγκ του Ολυμπιακού. Χρήσαφε, είμαι μαζί σου. Δεν κατάλαβα. Το ξέρεις, είμαι μαζί σου. Δεν κατάλαβα. Ο Καρυπίδης ναι. Δεν είναι όμως. Πρόσεξε λίγο. Ο Καρυπίδης δεν είχε μετοχές ναι. του Άρη και να είναι δικηγόρος του Ολυμπιακού. Απλά. Η γυναίκα του Κέσσαρα ναι. Δεν πρόκει. Το ξέρει καλά. Για εγώ το θεωρώ από τα πιο σοφά στη ζωή που έχω ακούσει. Από τα πιο σοφά. Η γυναίκα του Κέσσαρα δεν πρέπει μόνο να θα είναι σου πω τίμια, την άποψή μου. Αλλά και να θα φαίνεται. Θα σου πω τίμια. Την άποψή μου. Ναι. Στην κανονίκη λοιπόν που ζούμε, όπως τη λες. Καλημέρα, κανονίκη. Εδώ που λες. Και στη χώρα που ζούμε με τα στερεότυπα που ζούμε, ο Καρυπίδης θα πρέπει να σκέφτεται ότι επικοινωνιακά. Ναι. Δεν πρέπει να πηγαίνει. Ενοχλήθηκαν πάντως Αριανοί. Ναι, εντάξει, καλά. Το ξέρεις πολύ καλά. Οι Αριανοί που λέγανε προχθές ότι στο ένα δευτερόλεπτο το βρήσαμε. Αυτή του είδους οι Αριανοί. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, άκουσα να σου πω κάτι. Η δική μου θέση είναι ότι ο πρόεδρος του Άρη δεν θα πρέπει στη χώρα που ζούμε, αυτή τη χώρα με αυτά τα στερεότυπα και με αυτές τις ιδέες, να πηγαίνει να βλέπει παιχνίδι του Ολυμπιακού. Γιατί ακριβώς τι γίνεται, γιατί ακριβώς πιάνονται όλοι αυτοί οι οποίοι. Κάνουν όσα κάνουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ναι. Την Κυριακή έχει οριστεί ο Σιδηρόπουλος και δίνει το δικαίωμα τώρα σε αυτούς που δεν έχουν να πούν τίποτα. Έτσι, γιατί ναι, έχουν εκτεθεί από παντού. Είναι, όμως, ναι, είναι έκθετοι από παντού. Έχουν ξεφτυλιστεί
σε όλες τις εκφάνσεις καθημερινότητας της εξυγίανσης. Βαρύ το ξεφτυλιστή. Δεν έχει υπάρχει εξυγίανση, φίλε. Γι' αυτό έχουν ξεφτυλιστεί. Ναι, βαρύ το ξεφτυλιστή. Ναι. Καλά, βαρύ. Ναι. Και τους δίνει το δικαίωμα να λένε αυτή την μπούρδα τώρα. Τι έκανε, πήγε και είδε Ολυμπιακός Τότεναμ. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πουλάει δεν αυτό. Δεν είναι ούτε η πρώτη φορά που έχει πάει, ούτε η τελευταία. Βέβαια, θα ναι. πηγαίνει και θα βλέπει Champions League. Πάντως. Και εμένα δεν μ' αρέσει. Αριανούς που μη μου λες για Αριανούς να βγουν να τα πούνε. Αριανούς θα μου λες ότι. Βασίλη, αν ακούσεις. 23, Αριανό 10. Κανονικό θέλω. Κανονικό όχι Αριανό. Αυτός που σου λέγε στο ένα δευτερόλεπτο βρίσκανε εκεί τα ψεύτης. Κανονικός Αριανός καλά, καλά. Που σε πάει και με τα σίλια. Βασίλη, αν ακούς βγες. Βασίλη, αν ακούς βγες. Να μου τα πει να τα συζητήσω. 23, 10, 2, 7, 8, 8, 8. Αριανούς δεν θα λες που μου είπαν Αριανοί. Εγώ είμαι μαζί σου. Οι Αριανοί βγαίνουν και μου τα λένε. Ωραία. Εγώ μπορώ να τοποθετηθώ. Όχι. Γιατί δεν μπορώ. Έχεις διαλύσει τον Ηρακλή. Στην τρίτη αεραστεχνική παίζει. Το ξέρω. Και είμαι περήφανος, καθαρός ανεβαίνω. Ηρακλής 2015. Πάει αυτό. Καλά, λοιπόν, την προηγούμενη εβδομάδα μας έλυσε περήφανος για το Άρη πάλι λογορείο. Για ό,τι κάνει είμαι περήφανος. Είμαι Ηρακλής, τέλος. Λοιπόν. Κοίταξε τι κάνει τώρα τελευταία. Γιατί θα πω τώρα. Τι. Ναι, γιατί θα πω τώρα. Γιατί η προπαγάνδα πρέπει να ξεκινήσει νωρίς. Ναι, δεν νομίζω ότι η αγάπη είναι μέρος αυτό που λέμε προπαγάνδα. Αναπόσπαστο. Α, ναι. Για το Σιδηρόπουλο. Τι έλεγες, ότι έπρεπε να οριστεί ο Σιδηρόπουλος. Δεν σου είπα το παραμύθι εδώ. Αυτό που γράφει. Ο οποίος στο Αγγλία, στο γράφει, Αγγλία Κροατία. Το γράφει στο Viber της ΠΑΕ ΠΑΟΚ αυτό το καλύτερο. Πείτε ότι είναι ο καλύτερος διαιτητής. SDNA. Ο καλύτερος Έλληνας διαιτητής ορίστηκε στο τέτοιο. ΠΑΟΚ 24. Ο καλύτερος Έλληνας διαιτητής. Κατά τεκμήριον. In ΠΑΟΚ. Ο καλύτερος Έλληνας διαιτητής ορίστηκε. Γκαζέτα. Ο καλύτερος Έλληνας διαιτητής ορίστηκε στο τέτοιο κτλ. Ο καλύτερος Έλληνας διαιτητής γιατί ορίστηκε όμως Έλληνας. Ήταν ο Βασάρας. Γιατί ορίστηκε Έλληνας. Ξένος διαιτητής έπρεπε να οριστεί. Στο μεγάλο μάτς διορίστηκε ξένος. Ορίστηκε ξένος, συγγνώμη. Στο μεγάλο μάτς. Στο μεγάλο μάτς. Πολύ ωραία. Πανάθαμε Ολυμπιακό. Έχουν ξεφτυλιστεί τα πάντα. Ναι. Δεν πειράζει. Αυτό δείχνει το φόβο τους. Ναι. Ξέρουν. Ναι. Ξέρανε ότι με ξένο διαιτητή δεν κερδίζανε ποτέ. Ναι. Βάλανε τον Μπαλτά, τον Σιδηρόπουλο, το δέσανε και με τον παρατηρητή από την ΕΠΣ Θράκης. Ναι. Αυτά είναι Μάριε το ποδόσφαιρο δυστυχώς της Ελλάδος. Του κυρίου Γαβριλίδη. Του κυρίου Γαβριλίδη από την ΕΠΣ Θράκης. Αλλά αυτά οι παοξίδες δεν τα βλέπουν. Ναι. Αν όμως πάει ο Μαρινάκης από κάτω και πάρει καμιά 54 ενώσεις, από τις 52 πάρει τις 54, θα φωνάζουν για την ΕΠΟ και τις ενώσεις. Θα κλαίνε. Ναι. Λοιπόν, SMS-ικό υπάρχουν με το καλημέρα. Με το καλημέρα ακριβώς, ναι, με το καλημέρα πες. 4-5 μηνυματάκια, 164. Λατρεμένος παοκτσής. Φωνάζει ο κλέφτης. Είναι ωραία ο πρόεδρος να είναι ο παδός. Τώρα, ποια ομάδα είναι θέμα. Καλημέρα. Το φωνάζει ο κλέφτης, φίλε. Πες το στα μούτρα σου. Αυτό το είπε, όχι. Στα μούτρα σου πες το φωνάζει ο κλέφτης, γιατί το κάνεις εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Φωνάζεις εσύ που είχες Vodafone στο γήπεδο, που είχες τον Γλου. Vodafone. Το Σοκράτη, το Κόκαλη. Ναι. Ο Κόκαλη, το Σοκράτη, το Κόκαλη. Τον πέταξε ο Μαρινάκης από το Καραϊσκάκι τον Κόκαλη. Και κλαίει ο Πετράνου. Δεν με αφήνει με τη μισθωμένη μου σουίτα, δεν με αφήνει να την πάρω. Κάτσε, γιατί ειρωνεύεσαι. Αυτό είναι γιατί είναι Ολυμπιακός. Γιατί εγώ το θεωρώ προσπαθή. Τι Ολυμπιακός είναι. Αυτό είναι unfair. Τι Ολυμπιακός είναι. Αυτό είναι unfair. Τι Ολυμπιακός στο Πέτρο Κόκαλη. Έξω, αγόρι μου, έξω. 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 Όξω. Όξω. Έλα στην Τούμπα. Γιατί με την Τούμπα κάνει τα κονέ. Άντε και βάλτε του, δώστε του μια σουίτα δίπλα με τον Ιβάν. Τον Πέτρο, τον Κόκαλη και τον Σοκράτη. Με ένα τέτοιο, με ένα πανό ΣΥΡΙΖΑ απ' έξω και γράψτε ΣΥΡΙΖΟΚΟΚΑΛΗΣ. Sorry, εγώ σε αυτό δεν συμμετέχω. Δεν συμμετέχεις. Θα μιλήσω μετά για μπάλα και Champions League, δεν θέλω. Συγγνώμη, σε αυτό δεν συμμετέχω, είναι βαρύ. Η μπάλα στην Ελλάδα αυτή είναι, μάλλον. Ναι. Το ξέρω, αυτή είναι. Ναι, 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 εγώ είμαι αγαθός, αγνός, θέλω άλλη μπάλα. Αγαθός, αγνός είσαι εσύ και αυτό τρεις φορές έριξανε. Αγαθό, αγαθέ, αγνέ. Ερώτηση. Ναι. Γιατί εγώ θέλω να είμαι δίκαιος. Υπάρχει, υπήρχε. Θα μας το πει ο Χρύσανθος. Το θεωρώ το πιο αρμόδιο αυτό και να έλειπε. Καταρχήν δεν ξέρω αν πήγε όντως ο Καρυπίδης. Σου είπα την άποψή μου όμως. Δεν έπρεπε να πάει. Κυκλοφόρησε μια αλητεία ναι. ότι. Βέβαια. Τη μέρα που ορίστηκε ο Σιδηρόπουλος στην Τούμπα. Σου λέει τι να, ξέρω, σου λέει, το τι να πω. Το σκέφτηκα. Τι να πω. Το σκέφτηκα. Ναι. Να το θέμα. Ο Καρυπίδης στο Καραϊσκάκι. Και μάλιστα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Έτσι κυκλοφόρησε. Αυτό είναι. Αυτόν τον γνωρίζει εσύ. Αυτό είναι λακαμία. Να το πω στον αέρα. Αυτό είναι το όνομά του, να το πω. Τι είναι αυτό. Μπορούμε. Αυτό είναι λακαμία που λες. Έστειλε παλικάρι, το όνομά του είναι αυτό. Ότι αυτό το ξεκίνησε. Δεν το λέμε, το γνωρίζει. Ούτε το ξέρω ποιο είναι. Α, από αυτόν λέει ξεκίνησε. Εγώ θέλω να με δει. Βλέπει, θέλω να είμαι δίκαιο. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Ξεκίνησε από αυτόν και πήγε σε όλα τα site. Ναι, ναι. Και μάλιστα λέει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ναι, ναι. Ενώ. Άμα είπε ότι είναι μέσα στον αγωνιστικό χώρο, τότε σου λέω ότι είναι ψέματα.
Ναι, στον αγωνιστικό χώρο στο Τσάμπιονς δεν μπορεί να μπει ο Μαρινάκης. Μετά τον αγώνα, έτσι. Περίπου λέει 20 λεπτά μετά τι τον έκανε, αγώνα. Τι έκανε δηλαδή. Κατέβηκε από τη Σουήτη, πήγε στα αποδυτήρια, έδωσε χαρακτήρα στο παίκτη του Ολυμπιακού και βγήκε στον αγωνιστικό δεν ξέρω, χώρο. Δεν φίλε, εγώ στο λέω, βλέπει. Ήθελα να συζητήσω. Μπορεί να μιλέ μπουρδε. Να μην μεταφέρει μπουρδε. Μα επειδή σε μα δίπλα... όταν κάποιο είναι μπουρδα και τι μεταφέρει, γίνεσαι συμμέτοχο τη μπουρδα. Μάτια μου. Ψέ το βράδυ, πήραμε 800 μηνύματα από αυτό. Για να το διαψεύσει εσύ. Το βράδυ στη Μαρμίτα, βέβαια. Αυτό σου λέω. Στην εκπομπή τη τέτοια. Αριανό το ανέβη. Αριανό το ανέβη. Ναι, Αριανό, ναι. Από αυτού του Αριανού δικού σα. Ναι, ναι. Και ο Βασίλη ναι, το υπερασπίστηκε και μπούρδες. Λέει: θέλω να τσεκάρω αν είναι αλήθεια. Από πού θα το τσεκάρει. Ψέψε σε 30 site. Λέει: ναι, εδώ πήγε, μπήκε σε κανένα site. Και γιατί είναι site, λέει όλα φύλλα προσκύμενα στον ΠΑΟΚ. Μπούρδε λοιπόν. Αυτό. Για σου λέω: είσαι δίπλα μου, γι' αυτό το λέω, ρε φίλε. Αν δεν ήσουν εδώ, δεν θα το έλεγα. Έγινε κύριε Μπούρδα. Κολομπούρδα. 501. Άλλο παοκτσάκι το οποίο λατρεύω κάθε μέρα και περισσότερο. Καλημέρα. Επί της ουσίας λέξη όμως. Οι εξηγιάντες της πλάκας. Λέξη. Που μπήκε Σιδηρόπουλος αντί για ξένος. Που μπήκε ο αγαπημένος διαιτητής. Λέξη. Όλο την μπάλα στην εξέδρα. Όλο την μπάλα στην κερκίδα. Ναι. Ξεφτύλα ύψους του βαθμού είναι χειρότερη από τους γάβρους. Χειρότερη από τους γάβρους. Βαριά, λες πράγματα. Εγώ δεν θέλω σε αυτά δεν συμμετέχω. Εγώ φοβάμαι. Λοιπόν, ναι. Ο 501 λέει: συμμετέχεις μόνο σε μπουρδολογία κατά του Άριαση. Σε μπουρδολογία υπέρ του ΠΑΟΚ πάντα συμμετέχει. Καθόλου. Απλά το θέμα με τον Καρυπίδη είναι ποζεράδικο. Πουλάει. Ναι, εγώ όμως λέω κάτι. Και θα σου πω το εξής. Θα σφυρίξει καλύτερα ο Σιδηρόπουλος τώρα ή χειρότερα. Ο Ζαγοράκης είναι ΑΕΚ. Ο Βρίτζας είναι Ολυμπιακός. Ο Γούμενος είναι Ηρακλής. Ήταν πρόεδροι του ΠΑΟΚ. Απλά δεν πήγαιναν, όταν γίναν πρόεδροι, δεν πήγαιναν στα μάτσα άλλη ομάδα. Φανερά. Φανερά. Ο Γούμενος είναι Ηρακλής, ήταν γνωστό. Τον βλέπαμε στα επίσημα λοιπόν, στην Ευκαρπία. Επειδή δεν έχει να φοβηθεί κάτι, αν πήγε, ναι. Πάει στα φανερά. Δεν πάει στις κρυφές σουίτες. Είμαι μαζί σου σε αυτό. Σε αυτό είμαι μαζί σου. Αν θες να κρύψεις κάτι. Δεν πας φανερά με και στο φινάλε, του αρέσει το ποδόσφαιρο, αγαπάει το ποδόσφαιρο, φίλε, βλέπει ποδόσφαιρο. Φίλε, θα πάει εκεί που. Εκεί και που, έρχεται η Τότεναμ. Συγγνώμη, ρε φίλε. Έχει καλές σχέσεις με τον Ολυμπιακό Άρης. Πρέπει ο Άρης να έχει κακές σχέσεις με τον Ολυμπιακό. Καλές σχέσεις έχει. Έχει καλές σχέσεις με τον ναι. Ολυμπιακό. Πάρα και πολύ. Έχει πολύ καλές σχέσεις. Χρειάζεται παραπάνω, δεν μπορούμε τώρα. Γενικά είσαι, εντάξει, είσαι εκεί. Ναι. Εντάξει. Έχει καλές σχέσεις. Και κάτι για χθες. Δεν κατάλαβα. Όταν ο ΠΑΟΚ δηλαδή έχει καλές σχέσεις με τον Ολυμπιακό, όλοι εδώ πέρα είναι μούγκα. Ναι. Ψηφίζει ο Ολυμπιακός στα συμβούλια. Βάζει Βόνταφον, βάζει το γλου. Είμαι τον Παναθηναϊκό επιχώρημα. Βάζει το γλου. Όταν έχει τα Μόλτο ναι. Και τα Δέλτα στα σορτσάκια και στις φανέλες και άλλα είναι με τον Παναθηναϊκό καλά. Δεν ξεφωνίζουμε τον Παναθηναϊκό. Πρόπερση ήταν η πόντι που θα φτιάξει το ποδόσφαιρο όταν τα έχει με την ΑΕ καλά. Ναι. Όταν ο ΠΑΟΚ μαλώνει με το Χάρτινο, μαλώνει με το Βάζελο, ναι. Μαλώνει με το Γαύρο, θα πρέπει και όλη η Θεσσαλονίκη και όλη η Μακεδονία να μαλώνει κι αυτή. Ναι. Όχι. Όχι πλέον. Όχι. Ξεκάθαρα όχι. Θα έχετε την τύχη του ΣΥΡΙΖΑ. Θυμηθείτε το. Πάμε παρακάτω. Αχ, τώρα πάλι το κομματικοποιείς. Όχι το κομματικοποιείς. Λοιπόν. Το πολιτικοποιώ. Ναι. Μαριλίζα, παρακαλώ πολύ, όχι έτσι. Γιατί η πολιτική ναι. Του συγκεκριμένου κόμματος ναι. Ευνόησε, κατά την άποψή μου, τον συμπολίτη να ναι. Δημιουργήσει τις συνθήκες εκείνες ώστε να βρίσκεται εδώ που βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Ναι. Γιατί κανονικά θα πρέπει να είναι τέταρτος, πέμπτος. Να είναι ο ΠΑΟΚ σήμερα τέταρτος, πέμπτος. Αλλά βαριά... όπως παλαιότερα το λες βαριά πράγματα σήμερα. Συγγνώμη, εγώ δεν θέλω ειλικρινά. Είναι το βαρύ πράγμα. Αν το ήξερα σήμερα. Εδώ λες τις μπούρδες, πήγες και προσέβαλες οπαδούς της ομάδας και εσύ και ο άλλος. Δεν προσέβαλε. Και στιγματίζεται. Και στιγματίζεται. Με δίνεις τώρα, κάνεις αλητεία. Με δίνεις. Στον σε κόσμο του Άρη σου που με αγαπάει και αποδείχθηκε τις τελευταίες μέρες. Θα δεις πως θα αγκαλιάσει ο κόσμος του Άρη τις επόμενες μέρες. Ωραία, εντάξει, okay. Πολύ ο 501, Παοκτσάκι Άρος το λέει. Καλημέρα. Χρήσανθε, πρόσεξε καλά. Παρένθεση. Σου κουνάω το δάχτυλο. Κλείνει παρένθεση. Αν συνεχίσεις όλες τις μέρες με τον Σιδηρόπουλο, θα τον έχεις και την άλλη αγωνιστική. Είσαι άσχετος. Την άλλη αγωνιστική δεν μπορώ να τον έχω, διότι δεν μπορώ να παίξει. Τον βάλουν όμως το Άρης Ολυμπιακός. Εκεί δεν σε πειράξει. Αυτό λένε αυτοί. Και πέρσι με ξέσκησε. Ολυμπιακός Άρης. Ναι, διαμαρτυρήθηκες, φώναξε. Έστειλα επιστολή μετά, γι' αυτό ξεφτιλίζονται. Ναι. Γιατί λένε ότι. Γιατί μέσα στην μπουρδολογία τους ναι. Δεν βλέπουν τα γεγονότα. Μετά το Άρης, το Ολυμπιακός Άρης, ο Άρης έστειλε επιστολή. Και είπε, δεν θέλω ξανά να με σφυρίξει ο Σιδηρόπουλος. Μετά το Ολυμπιακός Άρης. Τι σου έχει κάνει η κύριε. Με κατάσφαξε. Ποιο, δεν δίνει ένα... Με κατάσφαξε. Στο 4-0 λέμε τώρα. Στο 3.
3-1. 3-1, ναι. Κοίτα, κάτσε λίγο. Θύμησε, το έχω δει το μας. Πάμε παρακάτω. Θυμάμαι και που το είδα κιόλας. Στο κέντρο. Πάμε. Η 130, λατρεμένο Αριανάκη, η Αθηνά από το κεντρικό Κορδελιό. Χρήσανθε. Καλά κάνεις και τα λες. Αλλά τώρα θα τους μάθεις. Πάντα με Άρη βάζουν φιλαράκια τους και σφυρίζουν. Μπράβο στον Ολυμπιακό, λέει η Αθηνά. Ο 2-63. Μιξοκλέγεται για τον διαιτητή. Για το ΒΑΡ. Περίμενε, για τα... Μου λέει κάτι ο Φοφίλος. Να διαβάσω. Ο Καρυπίδης, ναι, πήγε και στα court side του ΟΑΚΑ στην Ευρωλίγκα στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Α, ναι. Ήτανε... Εκεί τι ήταν. Είναι και κρυφοβάζελος. Ο Καρυπίδης. Ο Καρυπίδης πάει και στην Ευρωλίγκα. Πάει και στο Τσάμπιονς. Γιατί δεν βγήκατε να πείτε τότε ότι είναι βάζελος. Μήπως γιατί ο Γιωργάκης με τον Γιαννακόπουλο είναι κολλητή. Τι. Το λέει ο ένας και ο άλλος. Όχι, εγώ κάνω το... Αλλά πού να ξεφωνήσετε τον Γιαννακόπουλο. Το Γιαννακόπουλο δεν γίνεται να τον ξεφωνήσετε στα site. Ναι. Ναι. Λοιπόν, διαβάζω το μήνυμα του Δίκου Στατήρη ξανά. Μιξοκλέγεται για τον διαιτητή, για το ΒΑΡ, για τηλεοπτικά. Μιξοκλέγεται εγώ για τον διαιτητή και το ΒΑΡ. Εγώ μιξοκλεγόμουν. Ή την πρώτη αγωνιστική κλαίγατε όλη μέρα για τον Αστέρα Τρίπολης και το ΒΑΡ. Και λέγατε για τον Τζοβάρα. Ρε εσείς, για τον Τζοβάρα πρωτοσέλιδο κάνατε πριν το Περιστέρι Ατρόμητος. Και μου λες εμένα πριν το πάω κάρεις για τον Σιδηρόπουλο. Βρε ξεφτύλες. Παιδιά, όχι, παιδιά. Για τον Τζοβάρα πρωτοσέλιδο κάνατε! Και λέτε ότι μιξοκλέγομαι εγώ! Αυτός εδώ που λέει το στέλνει το μήνα και είπε ότι μιξοκλέγομαι. Αυτός είναι ο ξεφτύλας. Φεύγω, sorry, εγώ φεύγω. Ειλικρινά, είναι ξεφτύλας. Είναι ξεφτύλας, θα σου πει εγώ μιξοκλέγομαι. Έχω να πάω για πεντικιούρ, έχω κλείσει πεντικιούρ. Δηλαδή, ειλικρινά, αν το ξαδέρχομαι. Ειλικρινά. Είναι ξεφτύλας αυτός που λέει ότι εγώ μιξοκλέγομαι. Αυτός μόνο, όχι οι υπόλοιποι. Ναι. Αυτός. Είναι ξεφτύλας ο 263. Ναι, ο οποίος λέει ότι μιξοκλέγομαι εγώ, ενώ έχει βγάλει πρωτοσέλιδο για τον Τζοβάρα! Ναι. Γιατί λέει ότι. Ο Τζοβάρας πρόκληση λέει. Πρόσεξε τι γράψανε. Πρόκληση ο Τζοβάρας στο Ατρόμητος ΠΑΟΚ γιατί ήταν αυτός ο οποίος ήταν στο ΒΑΡ στο Αστέρας Τρίπολης Ολυμπιακός. Και μου ορίζουν τον Σιδηρόπουλο και κοκοκό είναι όλοι. Δεν λένε τίποτα, δεν ξέρουν τι να πούνε. Στο Viber της ΠΑΕ ΠΑΟΚ που ενημερώνει τους δημοσιογράφους δεν ζητάει τίποτα χθες. Απάντησε ο Λευτέρης στον Μανώλη. Στον Βαγγέλη. Τι είπε. Ο Λευτέρης στον Βαγγέλη. Ο Λευτέρης στον Βαγγέλη. Αν το δει πάνω του, θα μου πεις ο Ραπτόπουλος τον κοπάνησε. Σκέψε τον κάνει ο Βαγγέλης. Ρε φίλε. Όπα, τώρα είναι και φίλε. Μοίρεση τέτοια αυτά. Πόπο, σήμερα χρήσατε ειλικρινά. Είναι πραγματικά γεγονότα. Χρήσατε ειλικρινά σήμερα να φύγω. Έχω πετικιούρ, να το κάνω έτσι. Ρε μισό λεπτό. Με το Ραπτόπουλο λες τόσες μπούρδες. Τόσα ψέματα, περίμενε. Τόσα ψέματα, τόσες μπούρδες. Ρώτω τον Κωστή να σου πει. Ξέρω τι έγινε τότε. Αφού ξέρει γιατί τα λες. Και δεν χρειάζεται να σου πει ένας Αριανός. Δεν χρειάζεται να σου πει ένας Παοξής, ξέρεις τι έγινε. Στο Μετρόπολη σου να τότε. Γιατί δεν λες τον κόσμο, αυτός που ξεχυλίζει από μαγιά, τι τον έκανε ο ραπ. Τέλος πάντων. Γιατί εγώ δεν λέω στα ραδιόφωνο ότι δέρνω τον κόσμο και τέτοια. Αυτός το παίζει ότι παίζει τα εκβοντό. Τι τον έκανε ο ραπ. Εντάξει, τέλος, μη άστο τώρα, δεν θέλω τώρα. Τώρα γιατί μη άστο, τι τον έκανε. Βία και τα λοιπά. Μην τον υπερασπίζεις εσύ. Τι τον έκανε. Ναι. Δεν είσαι εσύ, σου νικολείπεις τότε. Εντάξει. Ωραία. Πες. Ναι, Σωτήρη, εντάξει, ξέρω το παιδί τώρα. Μπήκε, παιδιά τώρα. Ναι. Μην ερχόμαστε τώρα. Κοπάνησε. Ναι, έχει ωραία. Δίκιο, ναι, σε αυτό έχει δίκιο. Εντάξει, ναι, έτσι. Ναι, το ξέρει. Παιδιά τώρα, εντάξει. Είναι. Ωραία. Ο ραπ έχει το στοιχείο του. Ευνηδιασμού. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, το διαβάζω λοιπόν ολοκληρωμένο. Τρίτη φορά ξεκινάω, τέταρτη. Μιξοκλέγεται για το διαιτητή, για το ΒΑΡ, για τηλεοπτικά. Την Κυριακή και θα με πληρώσει και θα σου κάνω σε εισαγωγικά το τραπέζι ανύπαρκτα και άτιτλε. ΠΑΟΚ δράμα. ΠΑΟΚ δράμα, τα παπάκια μας θα πάρεις που θα σε πληρώσω κιόλας. Η Αθηνά επανέρχεται. Ούτε ευρώ δεν θα πάρεις από τον Αριανό. Ούτε ευρώ. Στο Λίμπερο θα τα ακούμε. Ναι. Η Αθηνά, τώρα Αθηνά λίγο μπερδεύουν εδώ πέρα. Μπράβο στον Ολυμπιακό. Και νομίζω ότι είναι μαγιά τώρα το θα τα πληρώσει κι αυτά. Όταν κατέβεις κάτω στον Ολυμπιακό, ήρθε στο Βικελί, θα σου πω εγώ. Κάντε τις μαγκές σας τώρα αυτές. Κάντε τις μαγκές. Οι μαγκές πάντα έχουν και την άλλη πλευρά. Λοιπόν, μπράβο στον Ολυμπιακό, λέει η Αθηνά, για την ευρωπαϊκή του πορεία. Sorry, ένας νταμπλούχος που συνεχίζει στην Ευρώπη. Να εννοείς, sorry Αθηνά, κάτι λείπει εκεί. Ένας νταμπλούχος που συνεχίζει στην Ευρώπη. Καλά που πήρε το βαθμό. Που συνεχίζει Ευρώπη. Ο 164 επανέρχεται με άλλο βιτριολικό μήνυμα το Παοκτσάκι. Περιμένουμε άλλη μια συνέντευξη του κυρίου Καρυπίδη σε site του ΟΣΦ για τον ρέφερι. Δεν έκανε καμία συνέντευξη. Τον πήραν τηλέφωνο από το 10.gr και τον ρωτήσανε και το μόνο που είπε ήταν ο Θεός να βάλει το χέρι του. Αν αυτό θεωρείται συνέντευξη,
Πάλι ξεφτιλίζεστε. Είναι μια δήλωση αυτό, εντάξει. Πάλι ξεφτιλίζεστε. Αλλά εσύ μην παίρνει το 10, μπε στο SDN να διαβάσει το δικό μου το άρθρο για το Σιδηρόπουλο. Και πε μου ένα ψέμα από αυτά που λέει μέσα. Ναι. Ο 845 είναι ο gentleman, το τονίζω. Gentleman, ο παδό του ΠΑΟΚ Θουβού, με χιούμορ και πιστό ακροατή, ο οποίο αυτή τη βάζει φορά... σάλτσα. Ναι, όχι, ο Θουβού είναι μην το παιδί. Βάζει σάλτσα. Μα στηρίζει, μακά, περίμενε λίγο, μην το κάνουμε. Λοιπόν, λέει λοιπόν ο Θουβού ο ΠΑΟΚ Τσί, ο Καρυπίδη. Ακόμα να διαψεύσει τα δημοσιεύματα. Το να λες ότι είμαι χειρότερος από τον Γαύρο είναι απλά ντροπή. Με ξένο διαιτητή είχαμε αγωνιστεί, είχαμε παίξει τη λέει τώρα, είχαμε αναγουλιάσει πέρσι στη Χαριλάου. Οπότε άσε τις μπαρούφες. Με το ξένο... μούφα πέναλτι που πήρες. Ναι, οπότε άσε τις μπαρούφες για ξένους διαιτητές και ποιος φοβάται. Μπαρούφες για ξένους διαιτητές. Μπαρούφες για ξένους διαιτητές. Τον κομίνιρε να σου βάλει την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα στο ΑΕΚ ΠΑΟΚ να σου βάλει τον κομίνι. Βαρύ, το κάνεις πολύ βαρύ. Αλλά. Το κάνεις πολύ βαρύ. Βαρύσεις εσύ. Ο 571 δεν μου λέει κάτι από τους κλασικούς ακροατές. Καλημέρα 571 ή ό,τι δεν ξέρω τι είσαι. Χαμήλωσε λίγο τη φωνή, Χρυσάνθε. Η Κυριακή είναι κοντά. Θα το βρεις αυτό που ψάχνεις. Ψάχνω δικαιοσύνη, φίλε. Και με το ποδόσφαιρο έτσι όπως έχει διαμορφωθεί. Με τον δικό σου πρόεδρο στην ΕΠΟ κατά δήλωση του δικού σου του πρόεδρου, δεν μπορώ να το βρω. Το μόνο που βλέπω είναι μία από τα ίδια. Απλά έχουν αλλάξει αυτοί οι οποίοι κυριαρχούν στις ενώσεις ανά την Ελλάδα. 5.71 παλικάρι μου, να είσαι καλά. Πηγαίνουμε σε break και επιστρέφουμε σε λίγο δρυμύτερη. Πάπα παιδιά, I get knocked down. Εδώ είμαστε οι δόικα, βαριά και ασήκωτη σήμερα, με τον Χρύσανθο να είναι στο στοιχείο του ρε παιδί μου κανονικά, στο ψωμοτήρι του και να σολάρει και να προκαλεί εντάσεις και να έρχονται πολλά μηνυματάκια σχετικά με το θέμα. Δύο μονές προσκλησούλες, Orange Goblin, αύριο βράδυ στο 8ball FM και ονόματε πόνιμο δίπλα live, αποστολή στο 54-5-26. Ήδη τηλεφωνούν κάποιοι. Ας πάρουν. Ανοίγουμε μετά τις 11. Γιατί ρε φίλε μετά τις 11. Παρατέταρτο είναι. Παρατέταρτο. Δώσε στο λαό να μιλήσει. Είναι. Πάω κάρισε. Παιδιά, 23-10-287-888. Μπορείτε να καλείτε. Ο 899. Καλημέρα. Δηλαδή τόσα χρόνια που ο ΠΑΟΚ ήταν στην Νόβα και τα ΠΑΟΚ κάρισε τα βλέπαμε σε μαγαζιά με καφεδάκι. Τους πληρώναμε. Ό,τι τους δίνουν το τρώνε. Τα δίποδα. Τα δίποδα. Μπε! Και ο 164. Μύρε, να κάνεις να βελάζεις πιο σιγά λίγο. Μπε. Συγγνώμη, η Άννα Παναγιωτοπούλου είναι εκεί. Νόμιζα ότι είναι ο Όζι Όσμπουρν. Μη χειρότερα, Παναγιά. Μου είσαι στο Σωτήρι. Όζι Όσμπουρν. Τι νόμιζα, ειλικρινά λέω, Όζι Όσμπουρν μιλάει στον Αντένα. Είναι μόνη έτσι που δεν σ' αρέσει. Ναι. Δεν υποθυμούσα ποτέ με αυτήν, αλλά είναι κάτι έτσι. Ακροατές, περιμένουν οι ακροατές. Πήρανε Σωτήρι, έχουμε γραμμές. Ωραία, πάμε. Καλημέρα να λέτε όνομα και ομάδα που υποστηρίξετε. Καλημέρα. Καλημέρα. Χρήστο με λένε, ΠΑΟΚΣΙΣ είμαι. Χρήστος ο παδός του ΠΑΟΚ. Χρήστο να είσαι καλά, ναι. Και αγαπάς την εκπομπή, το κατάλαβα από προχθές, ναι. Ναι. Κύριε Ψαλτίδη. Μάλιστα. Ψαλτίδη. Μία. Τσάιπε ρε φίλε, συγγνώμη, άκουσα Ψαλτίδη, συγγνώμη. Ψαλτίδη μετά. Εγώ ψάλτο ξέρω. Επειδή στα ψέλνω, τι. Ψαλτίδη στο παγό. Ψαλτίδη το ξέρω, τέλος πάντων. Μια απορία μπορείτε να μου λύσετε που θα είναι και ενδεικτική για τις προθέσεις σας. Ενδεικτική. Και ωραία, για τη σκοπιμότητά σας. Ωραίο. Μπορείτε μια απορία να μου λύσετε. Όχι. Πέρσι πηγαίνατε για πρωτάθλημα. Μου λέτε όχι, εγώ συνεχίζω. Πέρσι πηγαίνατε για UEFA. Πηγαίνατε. Βέβαια. Για UEFA. Και βγήκε τελικά. Ναι. Και τελικά την καταφέρατε. Πήρατε πέμπτη θέση, έτσι. Φέτος δεν ξέρω. Πάτε. Εσύ τι λες. Προφανώς, τι θα μου απαντήσεις, ότι πάτε. Πέρσι για μια 6-7 αγωνιστικές πριν το τέλος, στο Καραϊσκάκι δεν παίζατε. Ναι. Ναι, με ποιο διαιτή? Σιδηρόπουλο. Κάνατε καμιά αναμπουμπούλα, ναι. Έτσι στο εδώ. Ναι, βγάλαμε ανακοίνωση. Βγάλαμε ανακοίνωση, είσαι αδιάβαστος. Πριν το μάτς. Και πριν το μάτς και μετά το μάτς. Είσαι αδιάβαστος. Δεν νομίζω. Εγώ δεν είδα. Τι δεν νομίζω. Τι να δεις, άμα πεις το πρώτο 24, τι να δεις. Να γκαρίζεις, ούτε από τα ράδια σου να μιλάς. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Επιστολή έστειλε ο Άρης. Και ζήτησε εξαίρεση και πριν το μάτς και μετά. Με τον Ολυμπιακό. Ανεπιθύμητο Σιδηρόπουλος, βέβαια. Ζήτησε ξένο διαιτή. Βέβαια. Μπορείς φυσικά, με επιστολή στην ΚΕΔ. Να μου φέρεις τα λεγόμενά σου. Πού να στα φέρω, ρε Πασκαλά, ρε. Πασκαλά, επιστολή στην ΚΕΔ, δεν στείλω Άρη. Πασκαλά. Κάπου που να το λες, κάπου που να στηρίζεις, να ουρλιάζεις. Το έχεις αυτό κάπου καταχωρήσει. Η ουσία σου λέει ο Χρήστος. Συγγνώμη, είναι τέτοιος. Και εσύ έχεις δίκιο. Και ουρλιάζα και τα έγραψα και τα είπα. Δες τα κείμενά μου. Πριν το μάτς με τον Ολυμπιακό. Και πριν και μετά.
Ναι, αλλά σου λέει. Καταραίει η μπουρδα που θες να πεις λοιπόν. Ότι με τον Ολυμπιακό δεν το κάνω. Θέλω να σου πει ότι τόση φασαρία και. Αλλά ρε Χρήστο, συγγνώμη να σου πω κάτι. Καταλαβαίνουμε όλοι τι λες. Ναι. Και ο Χρήστος έχει δίκιο, γιατί προφανώς τα έκανε αυτά. Κανένα και εσύ δίκιο. Έχεις δίκιο. Για στο κάτω-κάτω δεν δουλεύει ο Σαραϊδάρη στον Ολυμπιακό. Κανένα δίκιο. Κανένα δίκιο. Ρε παλικάρι μου. Ενώ Χρήστο. Το έκανα, πρόσεξε. Ενώ το έκανα, κανένα δίκιο. Ήθελε να πει την μπουρδα αυτή. Ότι Χρήστο, με τον Ολυμπιακό δεν τα κάνετε. Καταλήγουμε. Εμείς είμαστε Άρης, φιλέ. Άρης είμαστε. Και όποτε και μας παίζει και αυτός, θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Και με τον Ολυμπιακό. Άντε, σταμάτα να μιλάς έτσι. Άντε, μάθε να συζητάς. Είπε την μπουρδα σου. Είπε την μπουρδα σου Χρήστο. Που είναι ψέματα. Είπε την μπουρδα σου. Όχι, θα λέει ρουφιάνη και τέτοια. Α, δεν ρουφιάνη, σου δόξα αυτό. Μαρία, θα φας ότι έφαγε ο Δούκας τον Ραπτόπουλο. Εσύ! Πάμε παρακάτω. Ηρέμησε! Θα φας το ίδιο. Δεν το άκουσα! Πάμε εκεί που δεν το περιμένεις και στο λόγο μου, δεν το άκουσα. Θα ακουστεί το μικρόφωνο. Δεν το άκουσα! Αν είπε έτσι, αν είπε ρουφιάνη, Χρήστο απαράδεκτος. Και καλά έκανε ξέρετε ο Σωτήρης. Απαρά, παιδιά! Και εσύ με του πόρε του έχει κάνει σήμερα. Δύο καλημέρα. Δύο φορέ το είπε κιόλα, ναι. Όχι μία. Στο λόγο μου δεν άκουσα. Στο λόγο μου. Πάμε γραμμή. Τέσσερι περιμένουμε. Χρονών είσαι, τι να ακούω. Τέσσερι περιμένουμε. Πεντικιούρα έχω σήμερα. Άμα ξέρω, θέλετε να συζητήσουμε, να μην λέτε μπουρδε. Πραγματικά μία, γεγονότα. Πε, ο Καρυπίδη πήγε στο Καραϊσκάκι. Πε, έχει δηλώσει την Ολυμπιακό. Πε ότι έχει, είναι φίλο του Μαρινάκη. Πάμε καλημέρα. Όχι πέντε και μπουρδε. Πέντε περιμένουν. Όλοι από ένα λεπτό. Από 1,5 λεπτό όλοι. Πάμε καλημέρα. Γεια σας παιδιά. Καλημέρα Κυρκό, πάμε. Λοιπόν, ακροατές που εξυπηρετούν θα πρέπει να γίνονται από εσάς persona non grata. Μπαν θα φάνε. Ένα είναι αυτό, όπως αυτός που προηγουμένως και ο άλλος που τον κατήγγειλα στο Ζαγόρα. Ποιον κατήγγειλα, αν κατήγγειλες ένα στο Ζαγόρα. Ναι, κατήγγειλα εκείνον που σας είπε ξεφτυλισμένος από την Ολλανδία ορμόμενος. Α, ο Γιώργος. Ακριβώς. Από την Ολλανδία. Και τι έκανε γι' αυτό ο Γιώργος της Ζαγόρας. Ο Γιώργος ο Ζαγόρας είπε ότι αν ξαναβγεί. Τον είχε το βράδυ μία ώρα στον αέρα. Πάμε παρακάτω. Ναι, το μεσημέρι. Λοιπόν, ναι. Μετά. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Μπορεί ένας πρόεδρος ΠΑΕ να πάει σε ένα παιχνίδι εντός Ελλάδος για να παρακολουθήσει αγώνα του Champions League. Όταν τα βλέπε με το Σαββίδι τα παιχνίδια ήταν καλός. Ναι. Τι είναι αυτό το πράγμα. Μάρη, και χθες είπες να πάρω ένα τηλέφωνο. Είσαι άσχετος. Ο τώρα Άντρε Φλό στην Αγγλία του τούτ και έβηρε. Του τούτ και έβηρε. Είπε σκοτσάνα σε άλλο ραδιόφωνο. Ευχαριστούμε κύριε Κώστα. Είπα ότι δεν έπαιξε το ποδόσφαιρο το οποίο τον βλέπαμε με τη Ρόζεμπορ. Ωραία. Καλά, εντάξει, αυτό έλειπε στην Αγγλία πήγε. Να είμαστε okay. Σύντομοι, ναι. Και περιεχθεί. Ωραία, επόμενη γραμμή. 2 λεπτά ο καθένας, παιδιά. Πάμε. Μπράβο, από 1,5 όλοι. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα, Στέλιος Κιτρινόμαυρο Κορδελιών. Πάμε, Στέλιο, αγόρι μου, καλημέρα. Δηλαδή με την Boca Junior όταν έπαιξαμε εμείς, ο κουμπάρος μου είναι η Ηρακλειδέας Κάργα, κόκαλο. Είναι αυτός που το βγάλανε φωτογραφία με τα παιδάκια του στο Καφτατζόγλιο. Τώρα, Μάρη, εσύ μπορεί να θυμάσαι τη φωτογραφία που είπαν ότι οι παπάδες έρχονται εδώ. Τέλος πάντων. Ωραία, καλά. Είναι Αριανός, είναι που ήρθε δηλαδή στο Καφτατζόγλιο. Ναι, ωραία, Στέλιο, δεν είναι ακριβώς το ίδιο όμως. Ναι, δεν είναι πρόεδρος. Δεύτερον. Εντάξει, δεν είναι ίδιο. Τώρα ένας Ηρακλειδέας πατέρας. Εγώ πήγα ρε φίλε, ήμουν μέσα στο ΠΑΟΚ Πολωνία. Που δεν πήγαν παοκτζίδες. Στο ΠΑΟΚ. Όχι. Πήγα και το. Δεν είμαι τώρα. Δεν είμαι πρόεδρος του Ηρακλή. Ναι, πήγε όμως και στο Παναθηναϊκό ρε φίλε. Πήγε Ευρωλίγκα στο Γιαννακόπουλο. Μπράβο, άμα Παναθηναϊκάκια είναι. Ρε ο Καρυπίδης, εγώ τον πάω, είναι πόζερος και πάει και όπου γουστάρει και μακιά το πάω. Ήρθε η Τότεναμ και πήγε να τη δει. Και ήρθε η Τότεναμ, εντάξει το καταλαβαίνω. Ήρθε η Τότεναμ, ναι. Δηλαδή εγώ χθες θα ήμουν στο Καρυπίδης. Μαγιά του σε αυτά που κάνει και δεν κρύβεται. Ωραία, δεν είναι. Μπράβο. Πρώτον, δεύτερον. Ναι. Χρήστο, αν θέλει μου, μην κάθεσαι και σκάς. Πάνε πάρε το διπλό όπως ήρθε πέρσι η ΑΕΚ να σε κάνει σφαγή με στο Χαριλάου. Τη θυμάσαι, είναι ή όχι. Το 2-0. Τη θυμάμαι. Και μπράβο. Τότε φωνάζαμε. Και με τυπλό. Τη Χάρτινη φωνάζαμε εμείς. Γιατί εμείς είμαστε Άρης. Και με την ΑΕΚ φώναζα και με τον Ολυμπιακό φώναζα. Το ξέρω ρε φε, άσου να λένε. Ωρα, αυτή είναι, τέτοιοι είναι. Σε παρακαλώ, πάνε πάρ' το διπλό την Κυριακή να τελειώνει. Με το Σιδηρόπουλο να κλείσουμε στόμα. Κοίταξε, αν τον κερδίσω με Σιδηρόπουλο. Αν κερδίσω με Σιδηρόπουλο, Μπαλτά, ΠΑΟΚ TV στο ΒΑΡ και όλα τα υπόλοιπα, τότε ρε φίλε δεν έχει μείνει τίποτα. Και γι' αυτό μπαίνει ο Σιδηρόπουλος, σου λέει. Μα δεν έχουν ομάδα ρε φίλε, είναι κρεμασμένος είναι ο ΠΑΟΚ. Στέλιο, τώρα είναι κρεμασμένος. Θα πάμε στον επόμενο. Πάνε πάρτονα. Ήρθε ένα από τα πιο πνευματώδη μηνύματα στον πλανήτη Γη όλων των εποχών. Από Αριανό, έχει σημασία. Και στο Χαριλάου ήρθε ο Καρυπίδης. Τι σημαίνει ότι είναι Αριανός. Επόμενη γραμμή. Καλό. Καλημέρα φίλε. Ναι. Καλημέρα, εγώ είμαι. Τον αγαπάω. Απλά το έχει πληρώσει το αν είναι Αριανός. Με καμιά 10 εκατομμύρια, φίλε. Όπα, φίλε, τι.
Χτύπησε. Εγώ είμαι. Να, είσαι sorry, νόμιζα έπεσε. Ακούτε. Ναι, καλημέρα, πάμε παλικάρι, όνομα και ομάδα. Κρέπα. Κρέπα του Παπαρέγκα, οπαδός. Τι κάνεις ρε εσύ. Τίποτα, άκου. Είναι σε κρυοπωλείο. Μ' ακούς. Σ' ακούμε ρε φίλε, ναι, πάμε ρε. Λοιπόν, ήρεμα, κατανοητά, χωρίς εντάσεις. Ο Άρης φέτος γιατί πηγαίνει σαν στόχο. Μεγάλο που έχει. Κύπελο. Για το κύπελο, δεν πάει σωστά. Για το κύπελο. Οπότε του χρόνου θέλει να ανέβει επίπεδο. Πώς θα ανέβει σε επίπεδο, παίρνοντας ένα καλό προπονητή και κυρίως φέρνοντας καλούς παίχτες. Λοιπόν, ναι. Σας αποκαλύπτω για ποιο λόγο πήγε ο Καρυπίδης στο Καραϊσκάκι. Ναι. Πήγε να κάνει scouting. Στην Τότεναμ. Ακριβώς. Πήγε να δει αυτό το παιχτράκι, πώς το λένε, το Χαρούλι τον Γκέι, να δει αν είναι καλός και αν μπορεί να το φέρει στο Χαριλάου. Το Χαρούλι τον Γκέι, το Γιάννη. Θα ήθελε πάρα μα πάρα πολύ να μην ξοδευτεί, γιατί είμαστε και λίγο οικονομικά στενοί, και να πάει παραδίπλα να δει σε ομάδα που υποτιθέμενα θα παίζει το Champions League. Ναι. Δεν μπόρεσε να δει. Θα έβλεπε κάποιου καλού παίκτε. Εκεί πέρα δεν ήρθε κανένα. Ήθελε να πάει τέτοια για το UEFA. Πάλι δεν μπόρεσε για το UEFA να φέρει κανένα καλό παίκτη. Τι να κάνει. Κάπου πρέπει να πάει, να δει παίκτη από το εξωτερικό. Είναι η μόνη ομάδα που παίζει στην Ευρώπη. Είναι αλήθεια αυτό. Ακριβώς. Για σκάουτινγκ πήγε. Μάλιστα. Έτσι για να το ξέρουμε. Κατανοητά. Ωραία, κρέπα παλικάρι μου. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα, τι γίνεται. Ναι. Καλημέρα, εγώ είμαι. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και. Κλείσει συσκευή σου, παλικάρι. Κλείσει συσκευή. Κλείσει την τελείω. Ναι, take your time. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Όνομα και ομάδα, παλικάρι. Γιώργος Πάουκ. Γιώργος ομάδας του Πάουκ. Πάμε, Γιώργο, αγόρι μου. Εγώ να πω ότι συμφωνώ με τον Χρήσαντο όσον αφορά το διαιτητή. Ο διαιτητής θα πρέπει να είναι ξένος. Σωστός. Ωραίος ο Γιώργος. Έτσι. Ναι. Θα πρέπει να είναι ξένος. Ναι. Και αυτό. Γιατί πιστεύεις δεν είναι ξένος. Γιατί πιστεύω δεν είναι ξένος. Ναι. Γιατί ενώ ο Πάουκ θέλει ξένο. Ο Άρης θέλει ξένο. Γιατί ο Περέιρα βάζει τον μόνο που δεν θέλει ο Άρης. Μισό λεπτάκι να ξεκαθαρίσω. Δεν μπορώ να γνωρίζω γιατί δεν είναι ξένος. Και να σου πω και κάτι ακόμα. Έχει περάσει μία μέρα. Γιατί δεν βγαίνει πάει ΠΑΟΚ όπως βγαίνει κατά καιρούς και λέει εμείς δεν θέλουμε. Να πει λάθος Σιδηρόπουλος, βάλτε ξένο. Πολύ ωραία. Αυτό που θέλω να πω είναι λάθος και της ΠΑΕ, αν θέλεις. ΠΑΟΚ. Δεν έχει πάρει καμία θέση. Ο ΠΑΟΚ που την ίδια στιγμή που γίνεται κάτι έχει σε 185 site και 232 ραδιόφωνα φωνή. Και κατευθείαν απαντάει στα πάντα, στο συγκεκριμένο δεν λέει τίποτα. Για μένα αυτό δείχνει ενοχή. Πολύ. Άκουσε με τώρα να πω κάποια πράγματα. Έτσι, να συμφωνήσω μαζί. Οπότε σήμερα, Γιώργο, θα απαντήσουν, να ξέρεις, μετά από αυτό που είπα. Ωραία. Στο επόμενο, Γιώργο. Όχι, είσαι το καλά, το πας, πάμε. Μισό λεπτάκι όμως, να ρωτήσω κάτι. Ναι. Ο Άρης πέρυσι, ναι. Με πόσες ομάδες έπαιξε με ξένους διαιτητές? Μόνο με τον ΠΑΟΚ. Μόνο με τον ΠΑΟΚ. Παρ' όλα αυτά έκανε επιστολή και πέρσι και φέτος, ζητώντας να παίξει με ξένο διαιτητή, με τον Ολυμπιακό, την ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό. Πολύ ωραία. Αυτό αναλόγως, επειδή έχει και συνέχεια αυτό το πράγμα, θα συμβεί και φέτος. Το έκανε ήδη. Τη Δευτέρα έστειλε επιστολή και ζήτησε στα ντέρμπι με ΠΑΟΚ, Ολυμπιακό, ΑΕΚ και Παναθηναϊκό να παίξει με ξένο. Και το έκανε πριν τον Παναθηναϊκό πρώτη φορά, όχι πριν τον ΠΑΟΚ. Πολύ ωραία και να συνεχίσω για κάτι για να μην καθυστερώ και τους υπόλοιπους. Ναι, γιατί περιμένει και άλλο, ναι, Γιώργο. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Επειδή η ΕΠΟ, λες Χρήσανθε, ότι είναι φύλλα προσκύμενη στον ΠΑΟΚ, αν δεν κάνω λάθος. Δεν είπα ότι είναι φύλλα προσκύμενη, είπα ότι ο πρόεδρος της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, κ. Γραμμένος, κατά δήλωση του Ιβάν Σαββίδη, του ίδιου, είναι ο δικός του άνθρωπος. Έτσι είπε. Πολύ ωραία. Έτσι είπε. Να συμφωνήσουμε και σε αυτό. Αυτό μπορούμε να πούμε στον αέρα. Τα υπόλοιπα δεν μπορούμε. Πολύ ωραία. Αυτό που θα ήθελα εγώ να ρωτήσω είναι ποια διοίκηση της ΕΠΟ έδωσε το δικαίωμα σε όλες τις ομάδες και στον Άρη και στον ΠΑΟΚ, σε όλες τις υπόλοιπες, να διεκδικούν ξένους διαιτητές. Του Γκριτζίκη. Όχι, θα σου πω ποια διοίκηση της ΕΠΟ. Αυτή που αναγκάστηκε από την ελληνική κυβέρνηση την προηγούμενη και από την UEFA να φέρει ξένους διαιτητές με τον μπάχαλο που γινόταν μέχρι πρώτην. Σε μνημόνιο είμαστε. Άρα αυτή η διοίκηση. Σε μνημόνιο είμαστε. Τι? Ποδοσφαιρικά. Άρα αυτή η διοίκηση. Ναι, είπε αυτή η διοίκηση. Επιγραμμένου, ναι. Επιγραμμένου. Γι' αυτό φωνάζω σήμερα. Γιατί αυτή η διοίκηση που έφερε τους ξένους διαιτητές όταν βόλευε τον ΠΑΟΚ. Τι σημαίνει βόλευε τον ΠΑΟΚ? Όταν ο ΠΑΟΚ ζητούσε την ισονομία που δεν μπορούσαν να επιβάλλουν οι Έλληνες διαιτητές. Αυτή λοιπόν τώρα, ενώ επέβαλε πέρσι τους ξένους διαιτητές στο Ολυμπιακό ΠΑΟΚ και καλά έκανε, στο ΠΑΟΚ Άρης φέρνει τον αγαπημένο του ΠΑΟΚ. Ωραία, Γιώργο Παλικάρη, πάμε τελευταία γραμμή γιατί θα μας φάνε το και το πράγμα. Αυτό που λέει ο Γιώργος έχει διπλή σημασία. Ναι. Είναι ακόμα χειρότερο για τον ΠΑΟΚ αυτό που γίνεται τώρα. Ναι, ναι. Παρακαλώ. Ναι, πάμε γραμμή τελευταία για το μισάρο. Καλημέρα, φίλε, όνομα και ομάδα. Γιώργος Καμίνια, Ολυμπιακός. Γιώργος Καμίνια, Ολυμπιακός. Καλημέρα, Γιώργο. Συγχαρητήρια για την υπέροχη χθεσινή εμφάνιση. Εγώ το είπα. Αλλά το φιλαράκι σου αποδείπλα έλεγε κάτι για 0-3. Εγώ είπα 0-3. Ναι, κάτι είχε πει. Μήπως πήρε άλλο ραδιόφωνο. Όχι, κάτι πέταξε στο τέλος. Μήπως πήρε άλλο ραδιόφωνο.
Χρήσατε όχι, για, πλαρά, για, όχι, για χαβαλέ, κάτι πέταξε στο τέλος. Για χαβαλέ. Πάμε, Γιώργο, πάμε. Χι το έπαιξα εγώ, και το δείχνω και στο Μάριο. Το, άμα θέλει να το δει, χι το έπαιξα. Υπάρχει μια ανακοίνωση τη ΠΑΕΠΑ. Όχι τη ΠΑΕΠΑ Αθηναϊκός, τη ΣΥΡΑ 13 τέλος πάντων. Ναι, ναι. Που λέει ότι θα κάνει αποχή. Κάνει αποχή. Ναι, κάνει αποχή. Δεν λοιπόν, αφού θα κάνουν αποχή γιατί μας φοβούνται και σε Αθήνα και σε Πειραιά, θα πάρουμε εμείς εισιτήρια να δούμε στο ΑΚΑΤΟ γεμίσουμε, να πάρουμε κανένα φράγκο. Ή θα τα μείνουν πια σε αράχνες. Αν μπορείς, ναι, δεν θα μπορείς να πας, θα πας. Γιατί να μην πάμε, δεν χρειάζεται να σου πω κάτι. Με πορεία, πώς, πηγαίνουμε. Δεν είναι δεκαετία του 80 πια, δεν είναι εκεί, πώς θα πας. Όχι δεν. Βέβαια, κοίταξε να δεις, α, έχουμε μετρό, έχουμε ηλεκτρικό. Μεμονωμένα και βρισκόμαστε έξω στο γήπεδο, σιγά. Αυτοί κάνουν νεκρά για να πάει κάποιος στο γήπεδο. Ναι. Αράχνες έχει πιέσει το ΆΚΑ. Το ΆΚΑ όντως. Δεν λάθουμε. Το ΆΚΑ όντως. Τι θέλω να πω. Έχετε την μεγάλη απορία γιατί μπήκε στο ΠΑΟ Κάρης, όπως λέτε, ο Σιδηρόπουλος και γιατί δεν μπήκε ξένος διαιτητής. Ναι, γιατί, για πες εσύ Γιώργο. Γιατί το δικό σας ντέρμπι, παιδιά, είναι τοπικό, δεν είναι πανελλήνιο. Σε αυτό έχεις δίκιο, ναι. Σε αυτό έχεις δίκιο, ναι. Είναι... Τι έμφαση μπορεί να δοθεί στο ΠΑΟ Κάρης εν συγκρίση με τον Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Είναι ντέρμπι με την Αγγλική. Τα μεγέθη είναι τεράστια. Ναι. Σε διαφορά. Σε διαφορά, ναι. Σε αυτό έχεις δίκιο. Ναι, είναι ντέρμπι με την αγγλική έννοια, το τοπικό, το local. Derby. Α, μπράβο. Ναι. Απλώς θα σου πω κάτι ότι στο Άρης Ολυμπιακός πες στο φίλο σου ότι θα έρθουμε πάνω. Στο Άρης Ολυμπιακός θα έρθετε θα πάνω. Θα έρθουμε. Αν δώσει εισιτήρια, αν τα επιτρέψει. Θα έρθουμε, θα έρθουμε. Έχει γίνει συνεννόηση με παιδιά από τον Άρη και θα έρθουμε. Α, όχι. Ό,τι να είναι λες. Όχι ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι λες. Άκου εμένα που σου λέω εγώ. Ό,τι να είναι λες. Συνεννόηση. Συνεννόηση να βγάλεις εσύ με Αριανό δεν υπάρχει. Γιατί? Με τον Παοξή μπορεί, γιατί με τον Παοξή τα βρίσκεις καλύτερα. Αυτό είναι η προκατάληψη που έχεις. Γιατί πιστεύεις, να σου πω κάτι. Με τον Άρη έχουμε καλύτερη συνεννόηση. Η προκατάληψη στηρίζεται πάντα σε πραγματικά γεγονότα. Πώς καταλαβαίνεις και τσιγκλίνεις τον κόσμο, ρε πλάκι. Γιώργο, καλημέρα, φιλιά στα καμίνια. Δεν καλείτε άλλη. Φιλιά να δώσεις εσύ στα καμίνια. Ο Πολατιάν, πού δούλευε, καημένε? Ρωτάει ο Θαλαμοφύλακα στην οθόνη το μήνυμα. Καλημέρα, Θαλαμοφύλακα. Να του λέω, ο Πολατιάν που δούλευε καημένε. Ο Πολατιάν. Κάτσε τώρα, ρε Χρυσαδέ. Ο Πολατιάν, ναι, άιντε. Κάτσε. Γιατί άμα πω εγώ δεν έχω μαλλιά και πήγε στο Τύρι, εσύ είναι καλά. Ο Πολατιάν, λοιπόν, πάρε τα κείμενά μου όταν ήταν στον Άρη, επί δύο μήνες. Όλα τα κείμενά μου. Τον ξεφώνε, ναι, όλα τα κείμενά μου. Για τους διαιτητές, όλα τα κείμενά μου, ναι. Όλα. Όλα. Τον προσλαμβάνει. Όλα. Και εσύ κράζει. Ξέσκησα, όχι, και όχι, τον, όχι έκραξα εκείνη τη διοίκηση. Αγοράζω ένα κείμενό σου 5 ευρώ. Βγάλε 100. Όχι, τον Αγγελάκη δεν τον έκραξα. Βγάλε 100. Το άκουσε, ναι, ρε φίλε. Ρουφιά, ναι, ρε φίλε. Ναι, ο Αγγελάκης είχε όμως τα κοχώνες να πει με Αριανός και δεν σφυρίζω πάω Κάρης. Όχι σαν αυτούς τους. Που βάζουμε τα λάστιχα εκεί πέρα. Πάνε βάλε τα λάστιχα στον κύριο Καλόπουλο. Προσέλαβε τον κύριο Σαραϊδάρη. Έτσι. Ο Αγγελάκης είπε: έχω κάτι τέτοια τεράστια φουσκωμένα και εγώ πάω Κάρης δεν σφυρίζω. Σε λατρεύω, σ' αγαπώ. Ειλικρινά σήμερα αν το ξέρα απλά θα ήμουν εδώ έξω για να τον ακούω. Την άλλη εβδομάδα έξω θα σε. Αν δεν θέλει να ξοδευτεί ρε κρέπα, ας πάρει ελεύθερους σε εισαγωγικά από τους εκτός αποστολής της ομάδας που υποστηρίζει. Λέει ο Θαλαμοφύλακας με νέο μήνυμα στην οθόνη. Σήμερα κλέβει την παράση Θαλαμοφύλακας. Με Πολατιάν πάμε στο διάλειμμα. Αχ, και η πρόθεση με το Χούλες για Orange Goblin. Δύο μονές προσκλησούλες. Ποιος θα τις πάρει αύριο βράδυ στο 8ball FM και ενώ όνομα επώνυμο δίπλα Goblin Live. Εδώ δεν έπρεπε να είναι ανάποδα. Να είναι αυτός ο βουλευτής και αυτή η δημοσιογράφος. Ναι, όντως. Όντως ρε φίλε, και μπερδεύτηκα τώρα κι εγώ. Ναι. Είναι αυτή όμως η βουλευτής και αυτός ο δημοσιογράφος. Απίστευτο, κι εγώ μπερδεύτηκα. Λοιπόν, αποστολή στο 54526. Έτσι, δύο μονές είναι για τη live bar αυτή για τους Orange Goblin αύριο Παρασκευή. Είχαμε μείνει σε ποιο μήνα μέσα στο Πολατιάν που δούλευε καημένε και το αν δεν θέλει να ξοδευτεί ρε κρέπα, στην κρέπα απαντάει ο Θαλαμοφύλακας, ας πάρει ελεύθερους, σε εισαγωγικά η λέξη, από τους εκτός αποστολής της ομάδας που υποστηρίζει. Οι γραμμές είναι ανοιχτές, 2310, 287. Πες την μπούρδα σου να σου πω ποιος είσαι. Ωραίο αυτό. Αυτό το λέει ο θυμόσαφος λαός μας. Πες την μπούρδα σου. Να σου πω ποιος είσαι. Ωραία. Παιδιά, σήμερα είναι η χαρά. Ναι. Πρώτη επιλογή λέει για τον κόσμο. Άρη ο Λόπεζ, αλλιώς μένει ο Χαριστέας προπονητής. Είπε, πάμε... λένε οι Ισπανοί. Λένε οι Ισπανοί έτσι. 2310-287-888. Να είστε περιεκτικοί, σύντομοι και με ρυθμό. Πάμε, καλημέρα. Ναι, καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, αδερφέ, καλημέρα. Όνομα και ομάδα.
Κώστας, ο παδός του ΠΑΟΚ. Πάμε, Κώστα, ακούμε, είσαι και στον δρόμο, να προσέχεις, αγόρι μου. Ναι, εννοείται. Να ρωτήσω, ρε παιδιά, κάτι. Το DNA πιανού είναι? Του Σαββίδη είναι? Του Χρύσανθρωπου. Του Σαββίδη είναι το site. Λένε ότι είναι κίνα προσφύμελο, φύλλα προσκύμενο, λένε. Του Παπαθεοδόρου. Εντάξει, ο Χρύσανθρωπος που δουλεύει. Του Παπαθεοδόρου. Άρα είναι φύλλα προσκύμενο στον Ιβάν. Άρα, φίλε μου, και εσύ υπάλληλος του Σαββίδη και σε βάζεις αλλαγό να βγάζεις έτσι, να βγάζεις δηλαδή μια αντίθετη άποψη στην πόλη. Και όλα καλά. Εντάξει, εμένα αυτή είναι η άποψή μου, πάντως, ότι επίτηδες σε βάζεις του Σαββίδη σε αλλαγό, να προκαλείς λίγο πανικό. Όχι, φίλε μου, και εσύ, όπως είναι ο Σαραϊδάρης, έτσι είσαι και εσύ υπάλληλος του Σαββίδη. Κάνεις λάθος, φίλε. Ο Σαραϊδάρης είναι υπάλληλος του Σαββίδη. Το SDNA δεν ανήκει στο Σαββίδη. Σε λέει να βγαίνει να κάνει. Εσύ λες, περίμενε λίγο, λες ότι ανοίξει το Σαββίδη το SDNA. Και το SDNA λέει ότι δεν ανοίξει. Και όλοι έτσι λέτε, να πούμε. Όποιοι το λέτε. Ποιοι το λέτε. Άρα και εσείς υπάλληλοι. Ωραία, εγώ είμαι ένας υπάλληλος λοιπόν που δεν ακολουθεί εντολές. Είσαι ο λαγός της Θεσσαλονίκης. Εγώ είμαι ένας υπάλληλος που δεν ακολουθεί εντολές. Θέλει ο Σαββίδης να κάνει. Ξαναλέω, ένας υπάλληλος που τον κοιτάζει τον εργοδότη. Ναι, αυτό σου λέω, είσαι ο λαγός. Σου λέει, δώσε ελεύθερο για να κάνει λίγο. Να ακούγεται μια άλλη άποψη. Να μην ακούγεται μόνο το δικό μας δηλαδή. Ωραία, άρα εγώ λέω την άλλη άποψη. Έγινε αλλαγή. Γιώργο, επόμενη γραμμή, καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Τελικά καλημέρα. Είναι το Σαββίδι ή δεν είναι το Σαββίδι? Δεν μπερδεύτηκα, ρε εσύ. Α, μπερδεύτηκα. Ναι, πάμε γραμμή. Κλείστε τη συσκευή, παλικάρι, κλείστε τη συσκευή τελείω. Υπάρχει λοιπόν Παοξής που είπε στον αέρα για να πλήξει εμένα ότι όλο αυτό που είναι στο SDNA είναι προπαγάνδα του Σαββίδι. Μόνο και μόνο για να πλήξει εμένα. Χωρίς να αντιληφθεί ότι το υπόλοιπο 99% είναι μπούμεραγκ προς το Σαββίδι. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Πάμε, παλικάρι. Θα ρωτήσω τον Σταύρο μετά που έρχεται είναι του Σαββίδι. Όνομα και ομάδα, παλικάρι, πάμε. Από Αριδέα, Βαγγέλη. Βαγγέλης από Αριδέα, παδό στον οπού. Πάμε, Βαγγέλη. Ναι, εγώ δεν πήρα, δεν θα πάρω. Ναι, ρε Βαγγέλη, τώρα μην παίρνει όταν είναι τέτοιο θέμα. Ναι, λίγο να σας ξενερώσω, να σας ρίξω τα γκάτια. Όχι, γιατί ρε φίλε να μας ξενερώσεις. Ναι. Σε βάζουν το Μετρόπολη, θα πάρεις τώρα για να πέσει εκπομπή. Πες ένα στοιχείο και πάμε, Βαγγέλη, γιατί είναι σήμερα πολύ. Σήμερα ανακοίνωσε ο Αλμοπός τον Κώστα Κατναφέρη. Μπράβο τον Κώστα, καλή συνέχεια στην καριέρα. Είναι ο δεύτερος παίκτης έτσι γνωσμένης αξίας που παίρνουμε από τότε που βγήκαμε γάμα εθνική. Ποιος είναι ο πρώτος για να κλείσουμε? Ποιος είναι ο πρώτος? Ο Αργυρίου ήταν που είχε παίξει ΑΕΚ και στη Ρέιντζερς. Το πουλένι μου! Το δεξί μπακ! Το πουλένι μου! Δεξί μπακ, αλλά δεν έκανε τίποτα πέρσι. Μάριε, στη Λάτος πεθαίνω για Αργυρίου και στην ΑΕΚ ήταν λίγο. Αγαπημένος Αργυρίου. Στημένος αυτός ο Δυναριδέα για να μας ρίξει την εκπομπή. Αγαπημένος Αργυρίου. Ωραίο δεξί μπακ. Τον βρίζανε οι Αργιανοί με τον Αγροτικό Αστέρα. Πάμε, καλημέρα. Τα λέμε όλα. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Ναι, όνομα και ομάδα. Ναι. Ο Δημήτρης, είμαι ο Καμινίκια Άρης. Δημήτρης Καμινίκια. Α, ναι, sorry. Το μυαλό μου πήγε στα καμίνια. Ζαλίστηκα. Πάμε, Δημήτρη, πάμε παλικάρι, Μαριανέ. Το που λέμε, ναι. Επιτέλους, ναι. Να ακουστεί και κάποιος, ναι, που είναι γνήσιος Αριανός. Γιατί μέχρι στιγμής, από την ώρα που ξεκινήσατε, όλο ο Παοξίδες, Ολυμπιακούς και βάζετε το Χρύσανθο να αντιπαλεύει αυτούς. Εκτός αυτό το κάνετε επίθετος. Ποιοι τον βάζουμε, το Χρύσανθο? Δεν ξέρω τι γίνεται αυτό. Ναι, δηλαδή είναι αυτό δυνατόν, ακόμα από το πρωί... Δημήτρη, προτιμώ το Βαγγέλη την Αριδέα, ρε φίλε. Πιο ενδιαφέρον έχει, ειλικρινά. Μάθαμε για το Αργυρίο, το που λένε μου, το πάω πολύ το Αργυρίο. Ωραίος. Ωραία, πες ρε Δημήτρη, τι θες να πεις. Ναι, εντάξει. Ναι. Λέει κάποια πράγματα ο Χρύσανθος, ναι, και συνέχεια έχει κόντρα. Κόντρα. Καλά, λογικό είναι εσύ, Δημήτρη, περίμενε λιγάκι. Λογικό είναι. Αυτό το πράγμα δηλαδή, εμείς δεν μπορούμε να ακουστούμε και τώρα σε παίρνω από κινητό, μέσα από τη δουλειά. Δεν το πιστεύω. Ναι, ωραία, πες την τοποθέτησή σου, ωραία, τι. Αυτό. Να ακούσετε λιγάκι κάτι. Ναι. Γιατί έχουμε φάει πολύ μεγάλο πόλεμο εμείς οι Αριανοί. Σωστό. Ναι. Ο ένας λέει, α, εσείς είστε το δεκανίκι του τάδε. Είστε το λιγάκι. Ο άλλος λέει το δεκανίκι του τάδε. Έτσι λένε. Όλοι δηλαδή είμαστε εμείς το δεκανίκι. Και κανένας δεν είναι. Δεν σου είπανε για όλους. Ας τον άνθρωπο να μιλήσει. Ας τον άνθρωπο, τα λέει. Για πολλές ομάδες, εντάξει. Για μία λένε. Παίζε, Δημήτρη. Όχι. Γιατί δεν μας έχουν κατηγορήσει ότι είμαστε δεκανίκι του Παναθηναϊκού, του, ναι, Ολυμπιακού. Ναι. Του Παναθηναϊκού ποτέ. Τίποτε. Του Παναθηναϊκού. Δεκανίκι του Άρη. Είσαι μικρότερος. Τι είμαι, εγώ είμαι μικρότερος. Τι είσαι, για πότε λες, για πότε λες.
Αυτός είναι 60. Μέρτε πόσο. Δημήτρη, δεκανίκη του Παναθηναϊκού ο Άρης, δεν το έχω ακούσει ποτέ εγώ. Επικόντι, δεν το άκουγες ρε Μπούρδα. Α, επικόντι. Δεν λέγανε ότι τους φάγαμε με το. Ότι ο Σπανάφας, τι λες τώρα. Καλά, δεν όπως τους βολεύει είναι ρε. Δεν σε είπανε δεκανίκη. Άντε φάει κανένα μόλι το κρουασάν. Άλλο μεμονωμένα. Δεν σε είπανε δεκανίκη. Τι λες, Φιλιππινέζοι του Παναθηναϊκού δεν με λέγανε. Τι λες τώρα. Τι λες τώρα ρε Μάρια. Γιατί είμαι από κινητό. Ναι, από κινητό. Εντάξει. Ναι. Να τελειώσει λιγάκι. Πες το. Σε όλες τις εκπομπές που είναι παοξίδικες. Ναι. Εντάξει. Σαν αυτή δηλαδή. Κατηγορούνε τον Άρη ότι πηγαίνει με τον έναν πολιτικό, με τον άλλο πολιτικό ναι. και με την μια κυβέρνηση, με την άλλη κυβέρνηση. Ναι. Λοιπόν, για να κάνω μια ερώτηση λιγάκι. Όταν ήρθε ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ, ναι. του συμπολίτη, ναι. πότε έκανε, σε ποια κυβέρνηση έκανε τις πρώτες επενδύσεις? Στο ΣΥΡΙΖΑ. Ποια χρονιά? Με ΣΥΡΙΖΑ. Με Νέα Δημοκρατία. Όχι. Με ΠΑΣΟΚ. Με Νέα Δημοκρατία. Με Νέα Δημοκρατία. Με Νέα Δημοκρατία. Ναι. Ναι. Το 2007. Ναι. Άρα... Που είπε ο Ιβάν ο Σαμαράς. Απαράδεκτο. Ή θα πεις ο κύριος Σαμαράς ή ο πρωθυπουργός. Άρα λοιπόν... Ναι. Άρα λοιπόν, όλοι οι μεγαλοπαράγοντες, ναι. όλοι οι μεγαλοπαράγοντες ναι. που έχουν ποδοσφαιρικές ομάδες και είναι και μεγάλοι. Ναι, πες το γιατί περιμένω να λέω 8. Άλλοι τέσσερις, πάμε. Ωραία. Έγινε, Δημήτρη, ωραία τα είπες. Το ερώτημά σου ήταν δηλητήριο. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα. Α, Κώστα, Σοβιετική Ένωση. Πάω. Ναι. Εχθές ο πρόεδρος του Ολυμπιακού μετά το παιχνίδι έκανε κάτι δηλώσεις. Ναι, καλά. Τις είπαμε εδώ, στο κίνημα της εκπομπής. Σε ποια ομάδα αναφέρθηκε, Χρυσάνθε, στον Άρη? Ο πρόεδρος του Ολυμπιακού. Αναφέρθηκε στην ομάδα που τον ενοχλεί, όχι στην ομάδα που πάει από δίπλα του. Καλά, αυτό λογικό είναι. Έτσι, γι' αυτό μπράβο, και εσείς όλη μέρα αναφέρεσαι στον Άρη. Πρωί, ακούμε από το πρωί διάφορα πράγματα, γιατί για αγάλματα έγραφες προχτές, γιατί σε διάβαζα. Και στο site που γράφεις, επειδή είναι δημοκρατικός ο Ιβάν, δεν σου επιβάλλει την άποψή του. Ο Ιβάν είναι... Α, είναι του Ιβάν τελικά. Ρωτάω τον Κόλκαλε, δεν είναι του Ιβάν. Τον Παπαθεοδόρου δεν είναι Ιβάν. Εσείς ξέρετε ότι είναι του Ιβάν. Όλος ο οργανισμός του Ολυμπιακού λέει ότι είναι του Ιβάν. Ωραία, και εγώ και τι είμαι εγώ, και τον Ολυμπιακό είμαι εγώ. Εσύ βέβαια είσαι. Α, είμαι. Εσύ μπορείς σαν πρόσωπο να μην είσαι, αλλά το σωματείο είναι. Ούτε το σωματείο είναι. Ο Ράντος τι είναι ρε φίλε? Επαγγελματίας που λέει κάτι. Μιλάμε, ο Μαρτίνες, ο Σιωτής. Τώρα ντρέπεσαι που το λες αυτό? Ο Γεωργιάδης τι είναι? Εσύ πρέπει να ντρέπεσαι. Ο Γεωργιάδης τι είναι? Ο Γεωργιάδης είμαι περήφανος που φοράω τη φανέλα του Ολυμπιακού. Από ποια ομάδα έφυγε? Από ομάδα χωρίς πρόεδρο. Χειρότερο είναι αυτό. Έφυγε από τον ΠΑΟΚ, πήγε στον Ολυμπιακό και τον πήρες πίσω. Ο Βρίζας έφυγε από τον ΠΑΟΚ, πήγε στο... Έτσι πήγε. Πήγε στον Ολυμπιακό. Ο Βρίζας δεν πήγε στον Ολυμπιακό. Ο Βρίζας δεν πήγε στον Ολυμπιακό. Μιλάμε μπούρδες, όπως λες. Δεν πήγε ποτέ στον Ολυμπιακό ο Βρίζας. Επίσης, ο φίλος από τα Καμινίκια που σε πήρε ο Ολυμπιακός σου είπε και μια αλήθεια. Ότι έχετε συνεννοηθεί να έρθουν Ολυμπιακοί εδώ. Πού το ξέρεις αυτό εσύ? Ναι, πού το ξέρεις? Πού το ξέρω? Αν όμως έλεγε ότι έχεις συνεννοηθεί εσύ με τον Παναθηναϊκό, θα έλεγες ψέματα. Ποιο Παναθηναϊκό? Άρα αξιόπιστο λες, αξιόπιστο λες τον γάβρο τώρα. Λες τον γάβρο αξιόπιστο. Επειδή είπε κάτι που σας συμφέρει, το υιοθέτησες Κώστα. Κώστα, έκανε σουλάτσο ο Μίτσο γιατρός, το έκανε επίσημα τούμπα σπάνκο Παναθηναϊκού Μαρτίου ανάληψη. Με τρελαίνεις τώρα. Όσο ο Ζαμάνης και ο Δάρας τα λέγανε όπως θέλατε, τον υμνούσατε τον Πανιόνιο. Ωραία, επόμενη... Τώρα που έκανε κολοτούμπα Πανιόνιος και έφυγε από το άρμα, τον βρίζεις. Ναι. Επόμενη το άρμα μάξι Πανιόνιο είπες. Στην... Καλημέρα Νικόδημε Παπαβασιλείου. Πανιόνιο. Καλημέρα, μακάρις ο δύο Πανιόνιος. Καλημέρα. Υμνούσατε τους πάνθυρες με τα συνθήματα που λέγανε. Καλημέρα αδερφέ, όνομα και ομάδα παλικάρι. Ναι. Καλημέρα, παιδιά. Κώστας από Αλεξανδρούπολη, Παναθηναϊκός. Άντε, ρε Κωστάκη, καλημέρα, γόρι μου. Φιλιάς Αλεξανδρούπολη, να είσαι καλά. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι. Ναι, αυτή η βλαχιά με τον ΠΑΟΚ πώς θα θέσει? Η βλαχιά με τον ΠΑΟΚ, είναι μόδα ο ΠΑΟΚ τώρα. Ναι, αλλά γράφει ο Κόλκας, ναι. ο οποίος δεν πρέπει να έχει βγει από Τούμπα, Νεάπολη και Κέντρο, ότι όλη η Βόρεια Ελλάδα. Ο Κόλκας είναι Αθηναίος. Αθηναίος είναι ο Κόλκας. Αθηναίος είναι ο Κόλκας. Δεν ξέρει από Βόρεια Ελλάδα. Σίγουρα. Λέει, όποιο παιδί γεννιέται στη Βόρεια Ελλάδα ναι. είναι ΠΑΟΚ. Εντάξει, καλά, νομίζω ότι η Βόρεια Ελλάδα είναι μόνο η Βλαχοθεσσαλονίκη μας, που εδώ μένω. Ναι. Πάντως τα δικά μου που γεννήθηκαν και είναι 4-1 τον έχω, σαν το Χαριστέα με το τέτοιο, είναι Άρης. Καλά, σε μεγαλώσουν όλοι ξαναμάτια τους και βλέπουμε. Εγώ 15 πάντως Μάριε, επειδή πέτυχες να διαλύσεις τον Ηρακλή, δεν μπορεί να γίνουν Ηρακλής. Εγώ, το μόνος μου. Εμένα είναι Άρης. Μαγιά μου, είμαι μεγάλος μάγκας.
Όχι, δεν το διέλεσε μόνο σου. Ναι. Μαζί με άλλου. Μαζί με άλλου. Μάλιστα. Ωραία. Ναι, για παλικάρι μου, για έλεγε. Με την ύποπτη σιωπή και ανοχή. Λοιπόν, αυτό έχει απόλυτη χρονιά. Ξεκίνησαν με UEFA Mania, ναι, με VAR, με Nova. Πόσο κλάμα, ρε παιδιά. Με ένα πρωτάθλημα, τι τρέλα έχουν πάθει. Όντω. Ναι. Και ωραία, το κλασικό, Μάριε, ναι, το ελληνικό κλασικό, ναι, είναι, ξέρει, Ολυμπιακό Πάοκ από πάντα. Έτσι ήταν. Διαφωνώ. Κοροδεύω, ρε Μάριε. Α, sorry, συγγνώμη, νόμιζα, συγγνώμη, ρε παιδιά. Συγγνώμη, εγώ. Έχω αποσυντονιστεί. Συγγνώμη, έγινε παλικάρι μου. Έγινε Κώστα. Φιλιά στην κυτρινόμαυρη Αλεξανδρούπολη. Συγγνώμη, εγώ. Λόγω ΑΕΚ. Πάμε γραμμή. Συγγνώμη, εγώ του είπα. Περιμένουν πέντε, πάμε καλημέρα. Καλημέρα. Θωμά Τόντον, ο παδό του Ηρακλείου. Πάμε, Θωμά, αγόρι. Παιδιά, 2019 έχουμε. Αισθάνομαι 25-28 χρονών. Νομίζω ότι έχουμε γυρίσει όταν ο Πετρουλάκης έδωσε γραμμή στου συνδέσμου και τέτοια. Ναι, μα είναι ο μαθητή του δίπλα. Λογικό. Ναι, ναι. Εντάξει, ωραία πράγματα. Ναι. Ο Παδούπολη, εντάξει, γουστάρουμε. Ο Παδούπολη. Εγώ άλλα ήθελα να πω. Τέλο πάντων, να πω κάτι για την Τότερα. Αυτό το η βλασιά με τον Πάοκ πρέπει να σε να πω κάτι για την Τότερα, λίγο να το σπάσω. Είμαι μαθητή του Πετρουλάκη και του Ραπτόπουλου. Ωραία, πάμε παρακάτω. Εντάξει. Μάρια, εσύ που έχει διαβάσει και τόνου, ναι, αγγλικού ποδοσφαίρου και έχει δει, βέβαια, και εγώ έχω δει. Ναι. Αυτή είναι η Τότεναμ, παιδιά. Εντάξει. Η Τότεναμ, όντω, ναι. Αυτό το πράγμα. Αυτή είναι η Τότεναμ, ναι. Ναι. Τότε, μην ωραίο ποδόσφαιρο. Ωραία. Να βγάλω τον Χόντλ και να έχω πάρει δύο FA Cup μόνο. Μου τα είπε όλα ο Γκάρι Μάμποτ στο Καφτατζόγλιο, το 82. Μάμποτ. Μου λέει, εμείς είμαστε πολύ ποιοτικό, υπέροχο βούτυρο. Η Arsenal είναι ατσάλι. Ωραία, Θωμά. Έγινε παλιά. Να πω κάτι για την Καρυπίδη, θέλω. Για τον Θόδωρο, πες το που λένε. Ναι. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι και σε άλλα μάτς πήγαινε στην Αθήνα ο Καρυπίδης, γιατί γουστάρει την μπάλα καταρχήν, παίζει και μπάλα ο άνθρωπος. Ναι. Και πάει και αυτό που βλέπει τέλος πάντων το καταλαβαίνει. Εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Κάποιοι άλλοι θα πήγαιναν εκεί, κουβαλούσαν το μεταφραστή. Θα βλέπα, δεν καταλάβαινα τι γίνεται. Εντάξει. Σε λατρεύω κάθε μέρα περισσότερο. Θωμά, καλημέρα. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Επόμενη γραμμή. Άντε, καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα, παλικάρι. Άμα πω τα χαμάτα, θα με καταλάβει τι ομάδα είμαι. Τα χαμάτα, είσαι που λένε μου ο παδός του ΠΑΟΚ. Υπάρχει ο Ταχαμάτα, ο Αριανός, ο αυθεντικός που θέλει να σε κυνηγήσει. Το λέω εγώ, αδερφός του Φευγάτου. Και είναι αγριεμένη όλη η οικογένεια. Δύσκολα. Ναι, κατάξει, το λέω απλά. Ναι. Τι δύσκολα. Ναι. Περίμενες εσύ, ρε Μάρια, να πέσεις. Ναι. Γάμα εθνική, τοπικό. Όχι γάμα εθνική, γάμα εψουμού ξεκινάει ο Ηρακλής φέτος. Πιο κάτω από το Σμυρναϊκό Βαθυλάκο. Ο Σμυρναϊκός Βαθυλάκος είναι από πάνω ο Βαθυλάκος. Γιατί, Τσατίδη, γιατί το κάνουν αυτό, ξέρεις? Γιατί η αστραπή δεν κατεβαίνει φέτος. Καλό, καλό. Καλό. Όλυμπος, Όλυμπος. Κοίταξε, φέτος Όλυμπος θα κατεβαίνει. Δω όλα τα μάτια του Ηρακλή, γερός να είμαι, εντός εκτός όλα. Με έξοδα 20 ευρώ. Όλυμπος, πού θα πας? Δεν μπορείς να πας. Πού, με το μηχανάκι που θα έρθεις προς τα χωριά εκεί πέρα. Για πλάκα. Σε ποια, Όλυμπος κατεβαίνει. Όλυμπος δεν δροποτά μου κατεβαίνει. Κατεβαίνει. Ωραία. Θα έρθει ο Μάριος να δει το μάτς. Ανατολικά. Ωραία. Σε εκείνο το όμιλο σε βάλουμε. Ανατολικά. Πάμε στα δικά μας. Σε εκείνο το μάτς σε βάλουμε. Πάμε στα δικά μας. Γιατί, συγγνώμη λίγο, τα χαμάτα. Ο δεν δροποτά μας είναι ανατολικά. Άντε ρε, πάμε, περιμένουν άλλοι τρεις. Πάμε. Λοιπόν, γλίγορα, μπαμπαμ. Αφού ήθελε ο κύριος Καρυπίδης να κάνει σκάουτερ, έπαιζε πριν ένα μήνα πάω Κάγιαξ. Να κάνει σκάουτινγκ, ναι, ναι. Ήτανε. Ήταν στην Τούμπα. Ήτανε στην Τούμπα. Ναι, βέβαια. Μπράβο του, με μπερούκα από ο Ραπτόπουλος. Πάει αυτό. Δεν βάζουν ξένο διατητή ανάμεσά μας, κύριε Χρήσαθε, γιατί ο Άρης δεν είναι στο Big Four. Λέω. Αφού, δεν είναι, λέω. Αφού δεν είναι στο Big Four, γιατί τον έχεις ίδια τιμή με τον Ολυμπιακό στο Pay TV. Όντως, Big Four δεν είσαι, είναι αυτή. Ναι, δεν είσαι Big Four, να, αυτά τα λες. Άκου λίγο, Big Four, βάλαν ξένο διαιτητή. Το γράφει, δεν το λαμπαουτάρεις, για διάβαση. Αλλά ξέχασα, πήγε ο Καρυπίδης στο Καραϊσκάκι γιατί έχει σουίτα, γιατί γέρθει σαν σπίτι του. Σωστό. Bye bye. Σωστό. Καλημέρα τα χαμάτα, σε λατρεύω. Για τον ξένο διαιτητή. Ξένο ζήτησε ο Άρης, ξένο έβαλε η ΚΕΔ, ξένο προς την αντικειμενική διαιτησία και το 50-50. Λέει το. Αυτό πώς λέγεται. Που ανεβάζει εκεί πάνω το πιχάρι. Πώς λέγεται αυτό. Χτύπημα. Αυτό το χτύπημα, τάκι, εντάξει. Ναι. Ωραία. Πάμε γραμμή, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Λίγο πιο δυνατά, αν μπορείς, όνομα και ομάδα. Πάμε. Κώστας είναι το όνομά μου. Ναι, Κώστα μου. Είμαι στον δρόμο, Ολυμπιακός είμαι. Πηγαίνω για Φλόρινα και έτσι πήρα να σας πω. Ζηλεύω. Καλό δρόμο και ζηλεύω που πας Φλόρινα. Τη λατρεύω. Κώστα, από ποιο μέρος είσαι, αν επιτρέπετε, από ποιο μέρος είσαι? Αθήνα μένω, εκεί πέρα είναι η κατοικία μου. Ναι. Σούρμενα, αν έχετε ακουστά τα σούρμενα. Τα σούρμενα, βέβαια. Στα σούρμενα, βέβαια. Ναι, από εδώ πού είσαι? Στη Θεσσαλονίκη έχουμε πολλά σούργελα. Το λένε έτσι. Ναι, από σούργελα, πού είσαι όμως, Κώστα, ναι, σούρμενα. Σούρμενα μένεις. Από πού είσαι, είπες ότι είσαι κάτοικος απλά εκεί. Ναι, καταγωγή εννοείς. Ναι, από πού είσαι, ναι. Η καταγωγή είναι από την Κρήτη, αλλά δεν μένω στην Κρήτη. Ωραίος. Αθήνα μεγάλωσα, Αθήνα γεννήθηκα. Είσαι άρεσε Αθηναίος. Αθήνα γαλουχήθηκα. Τέλος. Και Αθήνα σηκώνω τις κούπες τόσα χρόνια.
έτσι λίγο για να ανεβάσω για λίγο. Τα λες ωραία Κώστα, τα λες ωραία παλικάρι μου. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, εγώ δεν θέλω να αντιδικήσω με κανέναν σας. Ναι. Ωραία είστε, όλοι το πάθος να σας υποστηρίζουμε. Απλά έτσι ο καθένας λίγο πιο χαμηλούς τους τόνους για να μπορούμε να συνεννοούμαστε. Κώστα, αν ήσουν ο παδός του Άρη, θα σε ενοχλούσε να έβλεπες τον πρόεδρό σου σε μάτς του Ολυμπιακού, στο Καραϊσκάκης? Κοίταξε να δεις, δεν είμαι ο κατάλληλος να σου απαντήσω, ναι. Γιατί εγώ από πιτσιρικάς, γιατί είμαι και λίγο μεγάλος, 47-48 χρονών είμαι. Α, είσαι μεγάλος, ναι. Εγώ έχω ζήσει εποχές που ήμουνα και Αριανός όταν έπαιζε μπάσκετ ο Άρης, γιατί όλη η Ελλάδα ήταν Άρης. Και εγώ γουστάρω Άρη. Και μ' αρέσει ο Άρης, ανεξαρτήτως αυτή την κόντρα που υπάρχει με τον ΠΑΟΚ τα τελευταία χρόνια που ο ΠΑΟΚ κάνει μια φιλότιμη προσπάθεια. Το συμπαθεί στον Άρη, το συμπαθεί στον Άρη, παιδί μου, το συμπαθεί. Την ερώτηση βέβαια αυτή Κώστα δεν την έκανε πέρσι που ο Καρυπίδης πήγε στο Γιαννακόπουλο. Εμένα, για μένα ο Άρης είναι μια τίμια ομάδα, μια φιλότιμη ομάδα. Νομίζω ότι έχει αδικηθεί πιο πολύ από όλους τους μεγάλους, γιατί εγώ το συγκαταλέγω τον Άρη στις μεγάλες ομάδες. Και έτσι είναι, έτσι. Αλλά γενικά, ρε παιδί μου, εντάξει, δεν είμαι ο κατάλληλος να μιλήσω για αυτή την κίνηση του Καρυπίδη. Αλλά αν το δούμε και λίγο πιο ευρωπαϊκά, ρε παιδιά, εντάξει, δεν είναι κακό, ρε παιδιά. Όχι, Ευρωπαίος είναι ο ΠΑΟΞης μόνο όταν αφορά την ομάδα του. Έτσι. Μόνο τότε μας δίνει βιντεάκια. Κώστα, πολύ ωραία επίπεδο παρουσία. Να είσαι καλά, καλό δρόμο, φιλιά στη Φλόρινα. Επόμενη γραμμή. Πέρσι, πάντως που πήγε στο Γιαννακόπουλο, δεν λέγαν τίποτα. Ωραία. Τελευταία γραμμή για το μισάωρο αυτό, μην καλείτε άλλη. Πάμε, τελευταία, πάμε. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ, καλημέρα. Είστε εδώ, περνάω, μόλις έχω περάσει λεωφόρο στρατού. Εδώ, απέναντι στην Ετρία, έχει ένα μεγάλο κατάστημα που πουλάει πάμπερς προσφορές. Ναι. Πάμπερς, ναι. Πάρουν τα πάμπερς στην Κυριακή, να τα φορέσουν. Οι Αριανοί. Για τη Μάνικα. Οι Αριανοί, ποιο. Α. Να πάρουν τα πάμπερς να τα φορέσουν, έρχεται η Μάνικα την Κυριακή. Αγόρι μου, ποιοι οι Αριανοί, ποιοι να τα φορέσουν. Να τα πάρουμε, δεν δίνει καμιά χιλιά εισιτήρια να έρθουμε να μας βλέπετε. Και προτρέπω όλα τα Γιαννά να μην δώσουν ψηλή για τους κωδικούς. Ψηλή στο ράδιο. Αριανός είναι. Αυτά είχα να πω. Φίλε, αριανός είναι. Αριανός είναι, ρε. Τα πάμπρες να πάρουν αυτοί, έρχεται η Μάνικα. Αριανός, και εγώ μπερδεύτηκα. Αριανός είναι. Τι αριανός, ρε φίλε. Αριανός. Έρχεται η Μάνικα, γιατί τώρα το κατάλαβα, να πάρουν τα πάμπρες που αοξίδες. Δηλαδή ότι τα έχουν κάνει πάνω τους αυτό. Εντάξει, εγώ έτσι κατάλαβα. Εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Παιδιά, Κώστα, Δημήτρη, Εμμανώλη, καλημέρα. Περιμένε πάντως, είτε ήταν Αριανός, είτε ήταν ΠΑΟΞης, Πάμπρες και Μάνικα. Ναι, good morning, lads. Λοιπόν, πάμε στο break με το μήνυμα του λατρεμένου ΠΑΟΞη 007 που μπαίνει και για ώρα τους Goblin. Καλημέρα, άντε ρε ΠΑΟΞ, δώσε τη γνωστή φάπα στην αναγέννηση ουσίας ξένης. Όπως πέρσι. Που η αναγέννηση ουσίας ξένης ήταν η μόνη ομάδα που έπαιξες δύο φορές την έδρα σου και δύο φορές δεν την κέρδισες. Η μοναδική ομάδα. Σωτήρη, αναγέννηση ουσίας ξένης, αλητία. Ναι, ξέρεις γιατί το γράφει. Γιατί? Γιατί έγραψε ότι αποκλείστηκε να την αναγέννηση Γιαννιτσών της Σλοβακίας. Α, και εκεί copy-paste. Και η μόνιμη εποδός του, Batman, συγγνώμη, σ' αγαπάμε ακόμη. Καλή τύχη στην κλήρωση που λένε μου. Μασούτης, από εμάς για σας, μεγάλες προσφορές με τη Να μιλήσουμε και λίγο για μπάλα. Ναι, μου έλειψε, ναι. Δεν είχαμε τόσο μπάλα χθες και είδαμε τόσο όμορφο. Το Καραϊσκάκης χθες ήταν μια ομορφιά. Τα χρώματα, οι δύο ομάδες, η ατμόσφαιρα. Το κορεό. Ήταν όλα πανέμορφα. Ειλικρινά, ήταν πανέμορφα. Ναι, πάμε. Οι μεγάλες ομάδες που λες, φίλε μου, Ασλαμή, δεν γίνονται με τα λόγια. Γίνονται με τις πράξεις και με τα νούμερα. Ναι. Πέρσι εδώ η ομάδα της πόλης έλεγε ότι δεν ενδιαφέρουμε για την Ευρώπη. Μία από τις ομάδες της πόλης, όχι ομάδα της πόλης. Γιατί ενδιαφέρουμε, λέει, για το πρωτάθλημα. Ναι. Δηλαδή δεν ενδιαφερόταν για την Ευρώπη με αντιπάλους κάποια χωριά, στην κυριολεξία χωριά. Ναι. Και το βρήκε και μπροστά της στην επόμενη κλήρωση με τον Άγιαξ. Ναι. Ενώ η Ολυμπιακάρα μας... Ναι. Ναι. Τι έχεις να πεις. Να πω κάτι για τον Ολυμπιακό. Μια μεγάλη εικόνα με λίγα λόγια χθες. Αυρόφιλος άλλος. Ο Ολυμπιακός άλλες χρονιές στο 0-2 με Τότεναμ θα πήγαινε για 0-3-0-4. Όπως με την Newcastle. Χθες ήταν μέχρι το 95, γιατί ήταν 5 το καθυστερό 70 λεπτά, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν as cool as they come, που λένε οι Άγγλοι. Πολύ cool. Χόρτασα ποδόσφαιρο χθες. Και εγώ. Χάρηκα πολύ για την ομάδα μου. Εγώ έπαιξα μπάσκετ.
Δεν το είδες, Χρήσανθε? Όχι. Δε, γενικά δεν βλέπει μπάλα, ασχολείται μόνο με παρασκήνια. Ήταν πάρα πολύ όμορφο το παιχνίδι. Πάρα πολύ, ωραίο, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Τα, τα πάντα. Και, το βάζετε 10 η ώρα, όχι 8. 8 παίζουμε μπάσκετ. Ναι, 8 παρα 5 τώρα αδικήθηκε ο Ολυμπιακός από αυτό. Αδικήθηκε ο Ολυμπιακός. Ωραία. Γούσταρα πολύ σε μέδο, πάρα πολύ. Ναι. Αυτός καταπίνει παιδάκια, ρε παιδάκια. Το είπα, καταπίνει παιδιά, το είπαμε. Αν και ο Κέιν ήταν, πήρε τις φάσεις του. Τις πήρε ο Κέιν τις φάσεις. Ο Κέιν είναι στο κάτω-κάτω. Ναι, και είναι ο Χάρι Κέιν, έτσι. Ναι. Πάμε. Ναι. Έγινε, ωραία. Φίλε. Έγινε Νοβοσέλατς. Να είσαι καλά, για παλικάρι μου, να είσαι καλά. Γραμμές ανοιχτές καλείτε. 2310-287-888. Αντώνης Κασάνδρου, λατρεμένος παοξής με πνεύμα, με επίπεδο. Μόνο παοξίδες λατρεύεις τώρα τελευταία και μόνο παοξίδες σου στέλνουν μηνύματα. Αυτό να σε προβληματίσει. Αθηνά δεν ύμνησε. Αθηνά δεν ύμνησε. Η Αθηνά δεν είναι άντρας. Αναστασία, η Αθηνά δεν είναι άντρας. Δεν ξέρω αν τους συνειφνιδιάζω. Η Αθηνά, μια Κροάτρια, δεν είναι άντρας. Είναι γυναίκα η κοπέλα. Ναι. Τι είπες τώρα, ρε εσύ? Την πραγματικότητα. Τι είπες τώρα? Άλλο ένα πραγματικό λοιπόν, γεγονός. Λοιπόν, Αντώνης Κασάνδρου, παοκτσής με επίπεδο. Τον Πρεσπόνο να πούμε. Με επίπεδο δεν νομίζω. Πάμε παρακάτω. Όλη μέρα σινεμά και θέατρο είναι το παιδί. Τον Πρεσπόνο. Όλη μέρα σινεμά και θέατρο και αυτός ο παιδόφιλος που αυτοκτόνησε. Χορηγός μεγάλων θεατρικών παραστάσεων. Το ότι πηγαίνει στο θέατρο και στο κινηματογράφο δεν σημαίνει ότι έχει επίπεδο. Το επίπεδο είναι εδώ. Εγώ έχω. Και εδώ. Έχω, σε ευχαριστώ. Ωραία. Εσύ έχεις τι κάνεις μαζί με εκπομπή. Όσο. Τον Πρεσπόνο να πούμε να πούμε, λέει ο Αντώνης Κασάνδρου. Φέτος θα είναι της Παμβότιδας να πούμε να πούμε. Μάθε λίγο την προπαγάνδα, τα μπέρδεψες με τον Βρίζα, Αντώνης Κασάνδρου. Όχι, με τον Βρίζα έκανα λάθος, φυσικά δεν είναι. Ναι. Γιατί είχα αυτή την αίσθηση. Ναι, το πέταξες όμως. Όχι, ρε, ποτέ. Δεν το πέταξα, το ρώτησα. Είναι Ολυμπιακός. Δεν πήγε στον Ολυμπιακό. Είναι Ολυμπιακός. Άλλο είναι Ολυμπιακός. Α, είναι σαν τον Καρυπίδη δηλαδή. Πρόεδρος άλλης ομάδας που αγαπάει τον Ολυμπιακό. Εντάξει, φίλε. Οκ, δεν το ήξερα. Δεν μου λες, εγώ είμαι Ηρακλής. Δεν συναναστραφεί. Αν έρθω αύριο στον δεν Άρη, έχω, πρόεδρος. Δεν έχω συναναστραφεί με τον Ζήση. Συγγνώμη. Με τον Ζήση. Οκ, okay, λοιπόν. Πάμε στο νέο μήνυμα, τρίτο μήνυμα στην οθόνη του θαλαμοφύλακα. Ναι, ναι, ναι. Όταν κλείσει ο κύριος Καρυπίδης φιλικό 9 το πρωί με τον μπασκετικό Παναθηναϊκό, θα το συζητήσουμε και το σουλάτσο του στο ΟΑΚΑ. Τώρα που έρχονται οι Κινέζοι στο μπάσκετ του Άρη, θα τους φέρει ο Καρυπίδης, θα κλείσουμε και τέτοιο φιλικό. Τι ωραία μελωδία από κάτω. Τι είναι αυτό που ακούμε από κάτω? Avril Lavigne. Φίλε, ο τέτοιος, το Ηρακλείο είναι και ο δικηγόρος. Πες τώρα. Άλλος ένας που διέλυσε τον Ηρακλείο. Κατάλαβες. Ναι, ίδια. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό που λες. Πάμε. Χρυσανθέ, δεν υπάρχει και τις δύο δες. Και τις δύο δες. Τις θέλω. Τις θέλω στον Άρη. Πάμε. Τρελή μετά. Οι μόνες σωστές. Μάλλον όχι, τις θέλω στον ΠΑΟΚ. Οι μόνες σωστές μεταγραφές του Ιβάν. Αυτές οι δύο. Στο Όπεν, αυτές οι δύο. Τέλος. Τέλος. Τώρα θα πάω κι εγώ στο Όπεν. Για να μπορώ να βγαίνω να λέω τα αντίθετα για να με ακούνε. Ναι, παιδιά, αν υπάρχει κάτι άλλο, αλλιώς να. Ναι, γραμμή δεν υπάρχει. Έτσι, Σωτήρη. Ξανάρθει Σωτήρης. Οκ. Okay. Αλλιώς πάντα έχει πολύ ψωμί η χθεσινή ημέρα. Είπα στην αρχή ότι όσοι φεύγουν από τον ΠΑΟΚ, όχι απλά παίζουν Champions League, είναι και πρωταγωνιστές. Μετά τον Κάνιας την προ-προηγούμενη εβδομάδα, τώρα και Μάριν Λέοβατς. Πρωταγωνιστήσεψε στην τεσσάρα της Δυνάμο Ζάγκρεπ επί της Αταλάντα. Ευνηδιασμός. Η Αταλάντα να τρώει 4 γκολ. Αταλάντα. Και η Αταλάντα και σαν Ιταλικό σύλλογο. Και να παρουσιάζει τόσο κακή εικόνα. Αταλάντα. Μία ομάδα που τα τελευταία 2-3 χρόνια μόνο θετικές εντυπώσεις προκαλεί. Μάλιστα. Πραγματικά. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό το διαβάσαμε. Έχει πολύ ψωμί. Ατλέτικο Μαδρίτης, έχει Γιουβέντους, έχει τον Κίραν Τρίπιερ το πουλέν μου να σώζει τη βραδιά για την Ατλέτικο πάνω στη γραμμή λίγο πριν το 2-2 του ομορφάντρα Έκτορ Ερέρα του Μεξικανού του Μέσου. Το είπαμε για το Βάζελο, φίλε Γιώργο, που το στέλνει στο μήνυμα. Ποιο, ξαναπέζει, διάβασε. Που πήγε πέρυσι στο Βάζελο. Και στο Βάζελο πήγε. Τι είναι τελικά, Βάζελο, λέει Γαύρο. Ναι, αρκετά σωστό, θα έλεγα. Αχ, γίγαντας Νοβοσέλατς για τον ακροατή μας, έτσι λέει ο Θωμάς Τόντον. Στείλε τα σέβη μου στον αέρα. Τα στέλνω και επίσης ο Παναγιώτης Παπαδόπουλος, το που λένε μου, ο αδερφός μου, στέλνει μήνυμα περίπου 200 λέξεις που λέει όχι στον αέρα για τον Χρύσανθο. Τι δεν όχι. Το διαβάζω. Ναι, αφού σου λέει όχι στον αέρα, γιατί το λέει. Τύπος. Αυτά δεν το διαβάζω, δεν το λέω το μήνυμα. Ρε. Με τρελάνεις. Δεν το διαβάζω το μήνυμα. Σε παρακαλώ, Χρύσανθε, δες την άλλη. Δες κείμενο που είχε γράψει, φίλε, ο Ευρωβουλευτής Πέτρος Κόκαλης. Παιδεία, μη με παίρνετε. Για, με τόνο. Εισιτήρια, το σι με ήττα. Ούτε εμένα μου δίνουν και διέκοψαν και τη μίσθωση της σουίτας που μισθώναμε από τότε που το χτίσαμε το γήπεδο. Το χτίσαμε. Ο αρχηγός αποφασίζει ποιος είναι Ολυμπιακός. Θρύλε γερά. Ευρωβουλευτής. Παιδεία.
Εισιτήρια με ήττα το σύ. Καλό, αυτό είναι ρεσίλα. Δεν είναι λάθο. Αυτό πρωί ήθελα να γράψει παιδιά. Εντάξει, οκ. Okay. Εδώ είχα διαβάσει την άλλη φορά παϊδάκια και έλεγε παιδάκια. Ναι, και εγώ κάνω λάθη συνέχεια. Ναι, τι μα μόρφω, εντάξει, περίμενε. Εγώ κάνω το λάθη συνέχεια. Δεν είναι τώρα. Έχω, δεν νόμιζα να θέλει. Χθε είδα, ναι, είδα στο κείμενό μα στο HDNA αντί για το ορίζεται με ΑΙ, ορίζεται με ε. Είναι η δύναμη τη ενέργεια. Ναι, εντάξει, οκ. Ναι. Το ένα είναι τρίτο ενικό και το άλλο είναι ναι, σωστό, δεύτερο πληθυντικό. Αυτό μπορεί να θεωρηθεί. Όταν όμως κάνεις ένα post. Ανορθογραφία. Ένα post. Δες το, τρεις σειρές είναι. Ναι. Δεν ψάχνω να βρω το λάθος στις χίλιες λέξεις. Ναι, εντάξει, εδώ έτσι. Τρία έχεις... ορθογραφικά έχει. Σε αυτό έχεις δίκιο. Σε αυτό έχεις δίκιο. Και στο κάτω-κάτω πλήρωσε μια κοπελίτσα να σου χειρίζεται τα social media. Πώς κάνει ο Μάριος. Μπορεί να μην έχει ο κόπελο, ο Κόκαλης. Θα πάρει αυτήν. Έτσι λεφτά. Δεν υπάρχει, φίλε. Παιδιά, θα πάρω το Σιρινάκι τηλέφωνο, ειλικρινά. Όχι, μας έχεις πρίξει, ρε Μάριο. Θα το πάρω τηλέφωνο. Σε δίνει καμιά τσόντα να βλέπεις κούτρα και όλο το διαφημίζεις. Όχι. Πρέπει να σου έχει δώσει κανένα δυο κωδικούς. Έχει βγάλει κάτι καλές. Άιντε ρε Καλίδη. Εκπομπάρες, εκπομπάρες. Καλά, αυτές είναι τώρα το φιλοξενούμενο, δεν σχολιάζω. Τον πάω με τα χίλια. Είναι από τους λίγους. Ναι. Από τους λίγους, θα σου πω το εξής. Ξέρεις ότι γενικά δεν τους συμπαθώ. Δεν τους συμπαθώ. Είναι από τους λίγους. Κάτσε να κατα. Ποιους δεν συμπαθείς. Μάγειρες. Μάγειρες. Τι σκέφτηκες εσύ. Από τους λίγους μάγειρες. Καθόλου ρατσίσταρος, ομοφοβικός και ό,τι άλλο θες. Ομοφοβικός γιατί. Πραγματικά. Ομοφοβικός γιατί. Ειλικρινά. Ειλικρινά. Μάρι, γιατί ομοφοβικός. Γιατί είναι ομοφιλόφιλος. Ακούστηκες. Είναι ομοφιλόφιλος. Δεν ξέρω τι είναι το παλικάρι. Το λατρεύω. Εγώ για τους μάγειρες λέω. Τον έχω πάρει από πίσω. Δεν βλέπω τον είχα πάρει από πίσω επί μισή ώρα και το έχω πει στην ώρα και άλλη φορά. Εντάξει. Να μιλήσω. Όχι, κάτσε να τελειώσω εγώ γιατί μου κάνει μια επίθεση αδική, αδική και προκατηλημένη. Το ξέρουμε ότι για μισή ώρα τον παίρνει από πίσω. Λοιπόν, πόσο παραπάνω να τον πάρει από πίσω, θα κουραστούν τα πόδια σου. Τον παρακολουθούσα που πήγαινε σε ψυσταριές στο κέντρο και δοκίμαζε από παντού. Αυτό έτσι. Αυτό πάνω. Και είναι παλίκαρο. Αυτό πάνω από. Και κάνει κομπάρες. Αυτό πάνω από. Αυτό. Εγώ είπα ότι για του μάγειρε δεν βλέπω μάγειρε. Ναι. Κανέναν ακόμα και το Αριανάκι, πώ το λένε. Τον Πετρετζίκη. Ναι. Αυτό είπα. Αν εσύ σκέφτεσαι κάτι άλλο, εσύ άρρωστο. Εσύ είσαι ομοφοβικός, εσύ είσαι φασίσταρος. Εγώ είπα δεν βλέπω μάγειρες και το λέω κιόλας, δεν βλέπω μάγειρες. Δεν είπες δεν βλέπω. Δεν συμπαθώ. Δεν τους συμπαθώ αυτούς. Δεν τους συμπαθώ αυτούς. Τι έχουν οι άνθρωποι μαγειρές. Που πάνε τη μαγειρική στην τηλεόραση, Μάριε. Θα σου φέρω για μάγειρες. Και είναι ο μόνος. Θα σου φέρω για μάγειρες. Είναι ο μόνος που κάθομαι και βλέπω τις εκπομπές του. Γιατί είναι εκπληκτικός. Αυτό σου λέω. Δεν μ' άφησε να τελειώσω. Ωραία. Πάμε στη γραμμή. Καλημέρα. Ναι. Πάμε μια γυρά. Δεύτερη φορά παίρνω, γιατί με έκλεισες, Μάριε. Δευτερολογήσω, λέγεται. Περιμένανε άλλοι πέντε ρε Κώστα, πλάκα μου κάνεις. Ναι, όντως. Και μίλησες ναι, δυόμιση. Αλλά ξέρεις τι κάνετε. Τι κάνετε. Μιλάει ο άλλος και δεν τον αφήνεις να ολοκληρώσει την άποψή του να κλείσει. Διάλογος είναι σύντομος. Πώς να είναι σύντομος ένας άνθρωπος ο οποίος δεν τον αφήνεις να ολοκληρώσει τη δεύτερη λέξη. Μα με τον Χρήστο διάλογο έκανες, δεν μιλούσα εγώ. Εγώ είμαι ομοφοβικός, υπάρχει πρόβλημα. Ναι, υπάρχει. Ναι, υπάρχει. Βέβαια. Εγώ δεν φοβάμαι τους άντρες, φοβάμαι τους άντρες τους γκέι. Γιατί μου την πέφτουνε, ρε φίλε. Κάτσε, εσύ κάθεσαι. Άμα κάθεσαι, δικό σου πρόβλημα. Εμένα μου την πέφτουνε συχνά πυκνά ναι, και λέω όσοι. Και λέω όσοι. Και είναι τιμή μου. Και είναι τιμή μου. Συχνά πυκνά λέει και όχι. Όχι, πιστεύω. Όταν όμως. Όταν άντρα σου την πέφτει σε άντρα, είναι τιμή για τον άντρα. Σημαίνει ότι είναι πραγματικά όμορφο. Αυτό λένε οι άντρε. Είναι πραγματικά όμορφο. Αυτό λένε αυτοί που κάθονται. Είναι πραγματικά όμορφο. Για μένα δεν είναι τιμή. Για μένα είναι. Τροπή. Εμένα δεν μου την πέφτουν ούτε άντρες ούτε γυναίκες. Άμα είναι τροπή, πες αυτό που θέλεις για να κλείσουμε. Είναι τροπή γιατί δεν θέλω να μου την πέφτουν. Εγώ άλλο ήθελα να πω. Επειδή έλεγε πριν ο Χρύσανθος ότι εμείς λέμε μπουρδες και μπουρδολογίες. Δεν λέμε μπουρδες, φίλε. Αποδεικνύουμε τα λεγόμενά μας με επιχειρήματα. Τουλάχιστον για μένα μιλάω. Βγήκε χτες ο πρόεδρος του Ολυμπιακού και αναφερόταν μετά από αυτή τη ματσάρα. Γι' αυτό δεν σου είπα ότι λες μπουρδες για το συγκεκριμένο. Ναι, ίσα που στο ξεκίνημα της εκπομπής αν άκουσες, τον έκραξα. Τον έκραξα το Μαρινάκι κόντρα στην προπαγάνδα. Αν έλεγε κάτι. Άκου λίγο. Αν έλεγε κάτι αρνητικό για τον Άρη όμως, όπως παραδείγματος χάρη ο Κόκαλης, θα τον υμνούσατε. Ό,τι σας συμφέρει λέτε. Επειδή λέει κάτι αρνητικό για εσάς. Ναι, και εγώ για μένα μιλάω. Επειδή λέτε κάτι αρνητικό, γι' αυτό δεν τον κράζετε. Αυτό τι είναι. Στην Τουρκία. Επειδή χθες έκανες παρέμβαση στο Γιώργο όταν πήρα τηλέφωνο. Ναι. Είπες ότι ο Σιδηρόπουλος ήταν σε μούφα απέναντι στον Άρη. Επειδή γίνεται αυτό το πράγμα και σου λέει ο άλλος μίλα γρήγορα και τέτοια. Ναι, ναι. Για το έμεσο εννοούσα, μπερδεύτηκα. Α, σαν πέναλτι ήταν. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο.
Ρε φίλε, το θυμάσαι το έμεσο. Ναι. Χτυπάει στο γόνατο του Τσακόφ και την πιάνει ο Ρέι. Δεν την έκανε επιστροφή. Στην κρίση του διαιτητή είναι τέτοιες φάσεις. Στην κρίση του διαιτητή, αλλά δεν σας αδίκησε. Δεν δίνει πέναλτι στον Μπρούνο Γκάμα, ρε φίλε. Δεν μου λες το γκολ που έβαλε ο Βελές. Δεν ήταν offside του. Ήταν offside, αλλά προηγείται πέναλτι στον Τικινή. Πεντακάθαρο πέναλτι. Τον αγκαλιάζει τον Τικινή. Δεν συμφωνώ μαζί του. Όπως όμως δεν συμφωνώ και για τον τελικό με την ΑΕΚ. Έτσι. Ότι προηγείται πέναλτι του offside. Δεν προηγείται πέναλτι στον Κρέσπο. Ορίστε, είπες κάτι. Δεν προηγείται πέναλτι στον Τικινή. Περιμένουν άλλοι δύο. Κώστα, καλημέρα. Μα αυτό λέω. Ο Παοξής αυτό κάνει. Η δικιά του τη φάση το σημειώνει. Ναι. Στη δικιά μου τη φάση το αναγνωρίζει. Στον γκολ που βάζει ο Πάο και ακυρώνει του Βαρέλα. Βλέπεις την μπουνιά που ρίχνει ο Μάτος. Ναι, μια μπουνιά. Το έχεις δει. Ακούστηκε κιόλας, δεν θυμάμαι. Ναι. Το βλέπεις. Το έχω δει. Γιατί παίρνει κόκκινη κάρτα. Ωραία. Υπάρχει βαρ. Πάμε, Χρήστα, περιμένουν δύο φορές. Να μην παίξει αύριο. Ωραία. Πάμε. Καλημέρα, παιδιά. Παρασκευή. Ναι. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα. Όνομα και ομάδα, παλικάρι. Αντώνης. Ναι. Ταρίφας Αργιανός. Αντώνης Ταρίφας από εδώ στο Άριος. Πάμε, Αντώνη, παλικάρι μου. Λοιπόν, επειδή ακούγονται πολλές μπουρδολογίες, όπως λέει και ο φίλος ο Χρήστανος. Ό,τι σχολείο έχω κάνει, μπουρδας. Εχθές, ο προηγούμενος δεν είπε για offs 2 και ο Ολυμπιακός Β και τέτοια πράγματα, ή κάνω λάθος. Ο προηγούμενος. Ε? Ποιος. Ο Κώστας, ο Κώστας ο Παοξής, ο Κώστας. Ο Κώστας είναι του Ζαγόρα πριν βγει ο Χρήστανος. Α, ναι, για χθες, δεν σώρει, δεν άκουσα, συγγνώμη. Άρα εκεί είναι επιχειρήματα, εκεί μιλάει με επιχειρήματα, τα λέει για τον Άρη. Να ξέρω τώρα, δηλαδή. Στο δικό του το τέτοιο είναι επιχειρήματα, ναι. Με τη δική του λογική. Στο δικό του κωδικό θέλει να πει. Ναι. Εκεί μιλάνε επιχειρήματα, αλλά όταν τον λένε κάτι όπως τώρα αυτό που είπε ο Γρήγορος για τον Τεκινή, εκεί είναι άλλο πράγμα. Και να ξέρει ο φίλος ο Κώστας ότι στο περσινό γκολ του Βέλεθ δεν ήταν ο Σιδηρόπουλος διαιτητής, ήταν ξένος. Είναι, το ξέρουμε αυτό. Εμείς, δηλαδή. Εμείς μιλάμε για τον Σιδηρόπουλο. Δεν μιλάμε όταν έπαιξε Πάο Κάρης πέρυσι με ξένο διαιτητή. Μιλάμε για Πάο Κάρης με Σιδηρόπουλο. Πόσες φορές δεν έχει αδικήσει ο Σιδηρόπουλος. Ναι. Πόσες φορές δεν έχει σπάξει. Όπως ο φίλος τους ο Βασάρας μέχρι να γίνει εχθρός τους. Όπως ο φίλος τους ο Κάκος μέχρι να γίνει εχθρός τους. Όποτε μας έπαιξαν. Τι να πρωτοθυμηθούμε δηλαδή τέλος πάντων. Ή ο φίλος τους ο Καλόπουλος. Ειδικά ο Κύριος. Επικαλούνται το Σπάθα, αλλά τον Καλόπουλο τον ξεχνάνε στο 4 εκείνο πριν το αναγκώνα με το Σπάθα. Ναι. Έχω άδικο μήπως. Όχι. Όχι, Αντώνη μου, καλή δουλειά, αγόρι μου, καλά αγόρια. Να είσαι καλά. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Γεια σας. Πόπο, καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα σας, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι ποιοτική, βέβαια, ναι. Το όνομα, και ομάδα, όνομα και ομάδα, αν θέλετε. Ναι, Νίκο με λένε, φίλε μου. Νίκος, ναι, Νίκο. Ναι, Νίκος Παναθηναϊκός είμαι. Παναθηναϊκός. Ο παδός του Παναθηναϊκού. Από ποιο μέρος, Νίκο, Θεσσαλονικιός. Από τον Τόρτη. Όχι, δεν είμαι Θεσσαλονικιός, από Καβάλα σας παίρνω. Πρώτα υποστηρίζω την ομάδα της πόλης μου, βέβαια, την Καβάλα. Σε θεωρώ αδερφό. Λατρεύω Καβάλα, αγαπώ Παναθηναϊκό. Παρ' όλα αυτά, είπες ότι είσαι Παναθηναϊκός πρώτα. Εντάξει, γιατί αν έλεγα ότι είμαι Καβάλα, ρε παιδιά, δεν θα με δίνει κανένα σημασία. Σωστό, έχεις δίκιο, Νίκο. Σ' ακούμε με προσοχή. Επιτέλους, μια διαφορετική φωνή. Ακούμε, Νίκο. Ναι, Νίκο. Τι να πω, ρε παιδιά, εντάξει, να μιλήσουμε για τον Παναθηναϊκό, τα προβλήματά του είναι τόσο μεγάλα στα διοικητικά που δεν θα εξαντληθούν τόσο. Συμφωνείς με την αποχή της σειράς 13 σώματος. Μισό λεπτό, πριν πεις αυτό, αν συμφωνείς, που θα συμφωνείς. Μισό λεπτό. Αυτά τα διοικητικά προβλήματα, γιατί δεν τα λέγατε και δεν τα γράφατε πριν δύο μήνες που κέρδιζατε στην Ολλανδία τα φιλικά. Δεν είχατε τότε διοικητικά προβλήματα, τώρα εμφανίστηκαν. Αυτό δεν είναι και ερώτηση. Αυτά έχουν πολύ καιρό, φίλε μου. Πάρα πολύ καιρό. Ξαναρωτάω λοιπόν, γιατί λέγατε ότι πάτε για Ευρώπη και τέταρτος πέρσι στα πρωτάθλημα και τα λοιπά και δεν τα λέγατε πριν δύο μήνες. Για πρωτάθλημα είπε ο Δόνης. Ναι, αυτό δεν το ξέρω. Κακός, πολύ κακός. Νίκο, συμφωνείς. Δεν κρίνω μια ομάδα, φίλε μου, από τα φιλικά. Μπράβο, ωραία. Νίκο, συμφωνείς με την αποχή της σειράς 13 την Κυριακή σε μάτς με τον Ολυμπιακό. Εν μέρη, όχι απολύτως, εν μέρη συμφωνώ, εν μέρη. Ναι. Δεν συμφωνώ απολύτως. Ναι. Και εγώ λυπάμαι βέβαια και για άλλες ομάδες και ο Ηρακλής θα έπρεπε να είναι στην Αλφα Εθνική, δεν είναι όμως. Βέβαια, βέβαια. Παναθηναϊκός έχει τα κάτω τα χάλια. Θυμάμαι ρε παιδιά, όταν ήμουν φοιτητής, ναι. Θα σας πω ένα παιχνίδι. Ναι. Καταρχήν ο ΠΑΟΚ για μένα, πήρε δίκαια το πρωτάθλημα πέρσι. Πέρσι, ναι. Τα σφυρίγματα τα διαιτητικά μοιράστηκαν ισόποσα. Δηλαδή από ό,τι θυμάμαι σε δύο μάτσε ευνοήθηκε και σε δύο αδικήθηκε. Ο ΠΑΟΚ, πες τα δύο που αδικήθηκε. Αδικήθηκε, θυμάμαι, στο παιχνίδι με τον Ατρόμητο, το 1-1. Που λήγει 1-1 στην Αθήνα. Ναι, ναι. Εκεί του πνίξε ένα πέναλτι. Ναι, του πνίγε ένα πέναλτι, ναι, ωραία, ναι. Και το άλλο.
Το άλλο δεν θυμάμαι ακριβώς, διαμαρτύρονταν και σε ακόμα ένα παιχνίδι, δεν θυμάμαι σε ποιο. Καλά, ο Πάου διαμαρτύρονταν 30 χρόνια. Με τον Άρη που είχε βάλει λέει goal offside ο Άρης. Με το στην Τούμπα το 1-1 με το Βέλεθ λες. Ναι. Το πέναλτι στην ίδια φάση δεν το είδες ούτε εσύ, ε? Δεν το είδα φίλε μου, δεν ξέρω αν υπάρχει πέναλτι. Συγγνώμη κιόλας. Απλά ο Άρης έχει χίλια δίκαια να ζητάει ξένο διαιτητή, γιατί και ο Άρης έχει περάσει τρελά χειρουργία και με τον ΠΑΟΚ και με τον Ολυμπιακό και με τον Παναθηναϊκό. Ωραίος ο φίλος, μπράβο. Εντάξει, εγώ είμαι αντικειμενικός παιδιά. Νίκο, πολύ ωραία ότι... παρουσία. Αν μου επιτρέπεις ηλικία, αν επιτρέπεται, αν θες να πεις. 37. Είσαι 37 ετών. Έγινε φιλέ. Είμαι 37 ετών, εγώ θυμάμαι όμως ρε παιδιά με πίκρα το λέω και για τους ΠΑΟΚτσίδες, εγώ το αναγνωρίζω το πυραντίκια, γιατί και ο Παναθηναϊκός εντάξει έχει αδικήσει και τον ΠΑΟΚ και έχει, τον έχει σφάξει, αλλά θέλω όμως να παραδεχθούν και οι ΠΑΟΚτσίδες κάτι, ότι έχει κερδίσει και ο ΠΑΟΚ τον Παναθηναϊκό με διαιτητικές αδικήσεις. Με τον Γκίζα, η σφαγάρα εκείνη. Με τον Γκίζα έχει φάει τη σφαγή του αιώνα. Δεν υπάρχει. Δεν μιλάω για τον Γκίζα, εγώ μιλάω για ένα παιχνίδι πριν από 15 χρόνια με τον Μπριάκο όταν μας κερδίσαν 2-1 στη Λεωφόρο. Α, το 1-2 με Κωνσταντινίδη Παντελή. Ναι. Το 1 γκολ. Ναι. Έγινε Νίκο. Νίκο, μία πολύ μεγάλη χάρη. Υπέροχη η παρουσία σου, υπέροχη πραγματικά. Να σε ακούμε πιο συχνά. Όταν κατεβεί στη Θεσσαλονίκη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, ένα κουτάκι κουραμπιέδε σοκολάτα από τον Κωνσταντίνο τον Σέφα την παλιά πόλη πάνω από το Ιμαρέτ. Αν μπορέσει. Βεβαίως, όπως τα λεφτά, μου... τα λεφτά θα στα δώσω εκείνη τη στιγμή. Δεν χρειάζεται, βρε σιγά τώρα κι εσύ το. Καλά, φέρε, θα στα δώσω εγώ. Θα στα δώσω. Καλά, okay. Έγινε αγόρι μου, να είσαι καλά. Φιλιά, Νίκο, καλημέρα. Αυτό, πάρει, κλείνουμε. Έχει πάρει έτσι κουραμπιέδες, γλυκά, καριόκες. Ποιος έχει φέρει κανείς, δεν έχει δει κανένα, ρε φίλε. Στο σπίτι σου τα φέρει. Κάτω μου τα δει. Που, οι ακροατές στο σπίτι. Άσε μωρέ, έμαθα τώρα, μίλησα με τις Βασιλόπιτες τι κάνεις. Και τους παίρνω κιόλας. Είναι δυνατό. Πάει, παίρνει λέει, τρεις Βασιλόπιτες να κληρώσω για το Λίμπρο και φέρνει τη μία εδώ, τις δύο τις τρώει. Βουτώντας μεγάλα που του δίνει το Άρη στον Κούτρα. Λοιπόν, δεν χρωστάμε κάποιο άλλο μηνυματάκι. Γενικά δεν χρωστάμε. Εδώ είμαστε. Είμαστε, όχι, χρωστάμε αυτή την περίοδο. Νικητές για ώρα Τζενεγκόμπλινε. Κώστας Παπαθανασίου και Μιχάλης Τζιόλας. Μονές είναι οι προσκλήσεις. Πηγαίνετε αύριο το βράδυ. Φίλε, δεν έχει ο Τζιόλας να πάει τέτοιο και τον δίνει τέτοιο. Αυτό έχει παιδάκια. Κώστας Παπαθανασίου και Μιχάλης Τζιόλας. Πώς τον είναι μικρό. Α, το στόπερ του Άρη. Φόδωρος. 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 Ξέρεις τι κάνει ο σκύλος, ε? Τον παραδέχτηκα. Γιατί όταν δεν. Για ποια φάση. Τελείως βρετανικό ματς. Μουντίλα, λασπωμένο Χαριλάου, είμαι στην ένα μπροστά κάτω. Έχω βρει Τζιφόπουλο, έχω βρει Κατσιαούνι όλους. Άρης Ηρακλής 1-1, προηγούμαστε με τρελό γκολ. Θανάση Δημόπουλου, προβολή. Τι κάνει ο Τζιόλας. Ξεσκίζεται και λέω την πρόλαβε. Κάνει τάκλιν τρελό και τη γυρίζει με το δεξί έτσι έξω. Είχε περάσει, το μετράει όλοι κανονικά. Είχε μπει μέσα ένα μέτρο, οκ. Δεν βρήκε δίχτυα. Αλλά η προσπάθεια που έκανε είναι απίστευτη. Και μετά ισοφαρίζουν με τον Κούι. Και μετά απ' έξω εμείς πορεία, άνετη. Το σχολείο από πίσω κανονικά. Χαβαλέ. Ωραία χρόνια. Λοιπόν. Τώρα θα έρθει στο Βαθύλακο για πορεία. Λοιπόν, θα έρθω. Θα έρθω. Ό,τι γίνει στο σπίτι σου. Μάπες στο Βαθύλακο. Ό,τι γίνει στο σπίτι σου. Όλοι ελάτε στο Βαθύλακο. Να πειράξετε το Σμυρναϊκό. Θα φάτε κάτι μάπες εκεί από τους χωριάταρους, τους φίλους μου εκεί πέρα. Σε πιάσει ο Τσέρος. Καλά, καλά. Σε ξεφτιλίζει ο Δασκαλάκης. Παιδιά! Εγώ δεν ξέρω ούτε να δέρνω ούτε τίποτα. Αυτή όμως. Ναι. Ας. Ναι. Είναι φίλε. Δεν μου λες, έχεις βάλει περίφραξη. Τι? Ναι. Έχεις βάλει. Ωραία. Εδώ να γράψεις. Σε ένα μήνα θα ξαναθές. Σε δύο μήνες πότε παίζουμε. Γιατί τι δεν κάνεις. Θα έρθω ρε φίλε στο Βαθύ. Σμυρναϊκός Ηρακλής θα έρθω, ειλικρινά. Θα φάτε πολύ ξύλο. Ειλικρινά. Θα είμαι με κουκούλα. Τσέρο, ακούς. Τσέρο, ακούς. Σωτήρη, αυτός ο Τσέρος πρέπει να είναι κάτι ανάμεσα σε Χουλκ και. Είναι κάτι τέτοιο. Και Godzilla. Τα χέρια του κάτι τέτοιο είναι. Ναι. Τα χέρια του. Okay. Τσέρο και Κυρκός θα έχω στον ιστορικό Βαθύλακο. Συγγνώμη, Κυρκό. Έτσι τον λέω στο επίθετο. Κυρκώστα. Στο επίθετο Κυρκώστα. Ναι. Μη χειρότερο. Τι άλλο θα ακούσουμε. Παλαιστές κανονικοί. Ωραία. Λατρεύουμε Βαθύλακο. Πανελλήνιο και τέτοια. Και εθνική... Αγαπάω Βαθύλακο. Ο Τσέρος νομίζω ήταν και εθνική ομάδα κάποτε. Αγαπάω Βαθύλακο. Σέβομαι, πλάκα κάνουμε. Έτσι. Μακάρι. Σου λέω μόνο ότι κάποιοι Ρωμά οι οποίοι επιχείρησαν να κλέψουν. Αυτό, ναι. Ρωμά να κλέψουν ναι. Εκεί πέρα τα σπίτια. Ναι. Ο ένας. Ναι, ναι. Να υποθέσω δύο Ρωμά και εσείς 40 ντόπιοι. Όχι. Ένας μέναν. Απλά τον πέταξα από το σπίτι. Ήταν κάποιοι Ρωμά. Πόσοι, ένας με ένα. Αυτός που μπήκε μέσα ήταν ένας. Ο οποίος έφυγε από το δεύτερο κάτω.
Στο μπήκε μέσα στο σπίτι του. Μπήκε σε λάθος σπίτι. Στο βαθύλακο υπάρχει διόροφο. Τώρα το μάθω. Ωραία, οκ. Okay. Λοιπόν, αυτά είναι. Με το καλό, αύριο θα είμαστε μαζί σας. Κάτι μάπες. Ίσως να δίνουμε και για θέατρο και για τον Ισφίνα. Παραπέντε είναι, ρε! Περίμενε, ρε, δεν θα φύγεις. Παραπέντε πάμε. Είναι! Κλείσαμε στο σπίτι. Αμάν πια να βάλεις την προπαγάνδα την επόμενη. Πάμε και πιπερών. Πιπερών θα σε βάλω στο στόμα.